είναι τόσο ενδιαφέρον όσο το κεφάλι του καθενός. Ναι. Είναι για την κεφαλή. Πραγματικά, όχι μεταφορικά. Και είμαι σε ευχάριστη θέση, διότι ο ομιλητής είναι και αυτός εκείνος που έπρεπε να είναι. Τα παρακάτω θα τα πούμε ύστερα που θα τα ακούσουμε. Σας συγχαίρω και εσείς τους ελίγους που είστε εδώ. Εκείνοι που δεν ήρθαν, εκείνοι θα χάσουν. Ευχαριστώ τον ομιλητή και τη σύζυγο. Είδατε, βάλαμε και εσείς εδώ. Εσείς νομίσατε ότι είμαστε κρύοι άνθρωποι. Όχι. Περάστε. Τώρα μπορείς να σε βλέπουμε κι εμείς. Ευχαριστώ τον Δήμο Παπάρχου, το Πανεπιστήμιό σας, που με κάλεσε με μεγάλη τιμή να μιλήσω για αυτό το θέμα που θα σας απασχολήσω απόψε. Ξέρετε, είναι αρκετά δύσκολο να μιλήσει ένας απόλυτα ειδικά εκπαιδευμένος άνθρωπος σε μη ειδικούς για ένα θέμα το οποίο πολλές φορές δεν είναι άλλο. Το να μιλάει σε γιατρούς, σε φοιτητές ιατρικής ή σε σχετικούς ανθρώπους είναι πιο εύκολο. Σε εσάς είναι πιο δύσκολο, γιατί πρέπει να σας δώσω να καταλάβετε ότι έχουν ορισμένα πράγματα, ναι, και δεν είστε γνώστες ή δεν ασχολείστε με το αντικείμενο. Θα μιλήσουμε λοιπόν για καθηγητούντα στο κεφάλι. Είναι μια ιστορία η οποία είναι πανάρχια, είναι μια ιστορία που έχει απασχολήσει τον κόσμο πάρα πολύ. Κρατήστε το πιο πολύ. Διότι από τη στιγμή που χτυπάει κάποιο το κεφάλι, δυνητικά μπορεί να χάσει τη ζωή του. Αυτό είναι το νοσοκομείο που δουλεύω εδώ και 22-23 χρόνια, το νοσοκομείο των Πέδων Αγία Σοφία. Το όνομα μου είναι αυτό και είμαι διευθυντής της νευροχειρουργικής κλινικής. Η νευροχειρουργική, ξέρετε, είναι μια επιστήμη που πάρα πολλά χρόνια ασχολείται με τη χειρουργική του εγκεφάλου, του κρανίου και της ποδηλικής θύλης καθώς και των νεύρων. Όσο και να νομίζουμε ότι είναι επινόηση των τελευταίων αιώνων ή ετών, είναι επινόηση πάρα πολύ παλιά. Εδώ και 7-8.000 χρόνια υπάρχουν ενδείξεις και αποδείξεις ότι υπήρχαν νευροχειρουργικές συντροφάσεις ανά τον κόσμο. Βέβαια, επειδή εγώ είμαι και της απόψης ότι οι Έλληνες είναι τα πάντα, τα θεμέλια λίθο της χειρουργικής του εγκεφάλου και της ποδηλικής θύλης τα έβαλαν οι Έλληνες τουλάχιστον εδώ και 2.500 έως 3.000 χρόνια. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσω με την ιστορία. Πόσο παλιά είναι όλη αυτή η υπόθεση του να ασχολείται ο άνθρωπος με τα χτυπήματα στο κεφάλι, καθώς και επίσης με τη θεραπεία που ονομάζεται τη χειρουργική θεραπεία. Εδώ βλέπετε μια αναπαράσταση κάποιων επεμβάσεων στο κεφάλι που γινόταν στην παλαιολιθική εποχή. Για να θυμίσω λίγο την ιστορία, η παλαιολιθική εποχή ήταν πριν την εποχή των μετάλλων, από την εποχή που ο άνθρωπος σαν εργαλεία του είχε λίθους και μάλιστα τις περισσότερες φορές μην κατεβασμένους λίθους. Και βλέπετε εδώ πέρα σε αυτό το σημείο, αυτό είναι σχεδιασμένο, δεν είναι πραγματικό, θα αφήσω πραγματικές εικόνες, ένα κρανίο και εδώ αυτός ο πρωτόχρονος χειρουργός μιλάμε για το 20 και το 30.000 π.Χ. περίπου. Να έχει αυτό το λίθο που ήταν ένα κομμάτι οψιδιανού λίθου, ήταν οψιδιανός λίθος, ήταν στεγνωμένη λάπα. Από ηφαίστεια έγινε λάπα. Αυτό το σπάζανε, γινόταν ένα πολύ κοφτερό εργαλείο και πολύ σκληρό, σαν γυαλί περίπου. Και αφού το κατεργαζόντουσαν, το κάνανε διάφορα αντικείμενα που κόβανε. Μαχαίρια ή αυτό το τροχό, με το οποίο μπορούσε να χαράξει το κρανίο του αρρώστου ή του τραυματία, το πρέπει έτσι να το σκάψει, ώστε να ανοίξει μια τρύπα, ή να κάνει αυτό το είδος της τρύπας, ή να το φάει σιγά-σιγά, ή να κάνει ένα τετραγωνικό παραθυράκι και να ανοίξει το κρανίο. Θα μου πει γιατί να ανοίξει το κρανίο του. Οι περισσότεροι πιστεύουν το κάνουν για λειτουργικούς λόγους. Η αλήθεια είναι όμως το κάνουν μετά από τραυματισμούς, γιατί πρέπει να είναι άρρωστο να έχει χτυπήσει το κεφάλι και μετά από λίγο να μην είναι καλά. Και όταν αυτός πέθανε, του ανοίγαν το κεφάλι για να δουν τι έγινε, πιο περίεργη, βλέπουν ότι υπήρχε κάποιο μάτωμα μέσα, μια μοραγία. Προσπαθήσαν λοιπόν, ανοίγοντας το κεφάλι πριν πεθάνει ο άρρωστος, να το κάνουν καλά. Και φαίνεται ότι την εποχή εκείνη, μιλάμε για το 20.000 π.Χ., ορισμένοι δεν τα έχουν καταφέρει. Εδώ βλέπετε ένα κρανίο,
που χρονολογείται από το 7.000 π.Χ. Δηλαδή 9.000 χρόνια από σήμερα. Το πλανήτη αυτό έχει βρεθεί σε μια περιοχή που λέγεται Παράκας, στο Περού. Εκείνο που κάνει εντύπωση είναι ότι ορισμένοι ιστοί έχουν διατηρηθεί σε αυτό το κρανίο, εκτός από το οστό, τα κόκαλα, έχουν διατηρηθεί και οι μαλακοί ιστοί, δηλαδή το κρανίο αυτό βρέθηκε σε κατάσταση μουμιοποίησης, μια μούμια δηλαδή. Και βλέπουμε ένα χτύπημα στο κεφάλι, στο οποίο είναι μια γάζα δεμένη με τα μαλλιά του αρρώστου. Γιατί σας το δείχνω? Γιατί αν πάτε ένα παιδάκι που έχει χτυπήσει το κεφάλι και του βάλει τεράματα γιατί σε οποιοδήποτε νοσοκομείο, τις περισσότερες φορές, επειδή η γάζα δεν μπορεί να σταθεροποιηθεί πάνω στις τρίχες στο κεφάλι, βάζουμε μια γάζα και το δένουμε με τα ράματα που έχουμε άφησε το τράμα. Δηλαδή μια τεχνική 9.000 ετών εξακολουθεί σήμερα και ισχύει. Εδώ βλέπετε πραγματικές φωτογραφίες κρανίων που έχουν υποστεί νευροχειρουργικές επεμβάσεις, νευροχειρουργικές εντός εισαγωγικών. Αυτό το παραθυράκι που έχει ανοίξει, βλέπετε τις στολές που έχει κάνει ο πρωτόγονος χειρουργός. Να κάνει λίγο παραπάνω. Το βλέπετε εδώ αυτό, όπως το έξινε που σας έλεγα με τον οξυδενό λίθο, και αυτό, πολλές τρύπες. Εκείνο που κάνει εντύπωση είναι ότι για τους γνωρίδιους του αντικείμενου, τα χείλη των τραυμάτων είναι εμπλωμένα. Δηλαδή το κόκκαλο έχει πάει να ξαναγίνει. Που σημαίνει τι? Ότι αυτός ο άρρωστος έζησε. Αυτός ο τραυματίας, ο οποίος θα πέθανε από αυτό το τερμάτωμα το 3.000 π.Χ., έζησε, πέθανε από άλλο λαό και κατόρθωσε να εκπλώσει τα χείλη του τραύματος. Και εδώ βλέπετε τα εργαλεία, τα οποία είναι της υποκρατικής εποχής, του 500 περίπου π.Χ., 460 π.Χ., που είναι αυτά τα ξέστρα και αυτά τα τρυπάνια, με τα οποία μπορούσε ο πρωτόγονος τότε χειρουργός να ανοίξει τα κεφάλια των αρρώστων, κυρίως μετά από κακώσεις. Και να ερχόμαστε στην πατρίδα μας και στην ωραία μας φυλή, όσο και αν την κατηγορούν, τις βάσεις της σύγχρονης ιατρικής της έχουν βάλει Έλληνες, με 3 μεγάλους γιατρούς. Αυτός ήταν ο Ασκηπιός. Είναι περασμένος στην ιστορία σαν ο θεός της ιατρικής. Και μάλιστα ο Ασκηπιός είχε και εικόνες και ειδούς που ασχολήθηκαν με την ιατρική. Ακούμε σήμερα τον Ευθύριο Ιασό, και λέμε από πού είναι. Είναι η κόρη του Ασκηπίου, η Πανάκια, αυτή που θεραπεύει τα πάντα. Η Ακεσό. Αυτός είναι ο δεύτερος ο Ιπποκράτης. Αυτός θεωρείται, αυτός είναι ο θεός της ιατρικής, αυτός είναι ο πατέρας της ιατρικής, ο Ιπποκράτης, μιλάμε για το 460 π.Χ., ο οποίος έθεσε τον λίθο της σύγχρονης ιατρικής, όσο και να μην θέλουμε να το πιστεύουμε, έτσι είναι. Υπάρχουν πάρα πολλές μέθοδοι χειρουργικές που αυτή τη στιγμή οφείλονται, τις γνωρίζουμε από τον Ιπποκράτη και τις εξασκούμε σήμερα με κάποιες παραλλαγές βέβαια λόγω της εξέλιξης της τεχνολογίας. Έτσι. Και ήταν και ο πρώτος, ο οποίος πραγματοποίησε γραπτός και αποδεδειγμένες νευροχειρουργικές επεμβάσεις. Και πολλές φορές με επιτυχία. Ο πρώτος δε, και ο οποίος περιέγραψε αρρώστους με χτυπήματα, δηλαδή περιγράφει πολύ σαφώς έναν άρρωστο με αιμάτωμα. Θα χτυπήσει, θα χάσει τις αισθήσεις, θα κάνει ένα μελετό, θα είναι καλά και μετά από λίγους ώρες θα πέσει σε πάνω και θα πετάει. Και αυτό έχει αυτό που λέμε το επισφυρίδιο αιμάτωμα. Ένα αιμάτωμα στο κεφάλι, το οποίο είναι ο φόβος και ο τρόμος των γονιών, των συγγενών και των γιατρών. Και αυτός είναι ο Αριστοτέλης. Τον Αριστοτέλη τον ξέρουμε για άλλα πράγματα. Εκείνο που δεν το ξέρουμε είναι ότι είναι παραγωγός στην ιστορία ως γιατρός και γιατρός. Ήταν ο θεός ιατρικής, ο πατέρας ιατρικής, αυτός λέγεται στην ιστορία ως ο πρώτος γιατρός. Ο Μέγας Αλέξανδρος από τον Αριστοτέλη έμαθε πολλά πράγματα. Έμαθε και να ράβει κάρματα. Και έμαθε να κάνει και κρονιοατρήσεις. Τρύπες στο κεφάλι από τον Αριστοτέλη. Το γράφει η ιστορία, δεν μας το λένε, δεν πειράζει. Το θέμα είναι ότι έχει περάσει την ιστορία με το όνομα ο πρώτος ιατρός ο Αριστοτέλης. Εδώ βλέπετε μια παλιά γραφούρα που είναι αντίγραφο παπύρων του Γαλλινού. Επί 1000 χρόνια στην ιατρική επεκράτησαν οι Έλληνες. Επί 1000 και περισσότερα χρόνια. Από το 500 που υπολογίζουμε το 500 μετά Χριστό. Ο Γαλλινός ήταν Έλληνας γιατρός στην Πέργαμο της ελληνιστικής εποχής, γύρω στο 150 μετά Χριστό, ο οποίος είχε το προνόμιο να είναι γιατρός, τραυματιολόγος σε κανένα μονοδόχρονο μέλλον. Που σημαίνει ότι είχε τεράστια εμπειρία στο να βλέπει τυπήματα στο κεφάλι και να τα θεραπεύει. Και ήταν ο πρώτος γιατρός Έλληνας που το επετράπει από τη θρησκεία την τότε να κάνει ελεύθερα νεκροτομές.
ήταν ένα ταμπού να ανοίξει ένα πτώμα στο ένα άρρωστο, ένα τραυματία, ή σε οποιοδήποτε που έχει χάσει τη ζωή του. Τότε υπήρχε πληθώρα υλικού και υπήρξε η άδεια του Ρωμαίου που ήταν πιο φιλελεύθερη από την προηγούμενη προκαταστημένη ότι δεν του πειράζουν το νερό. Έκανε πάρα πολλές νεκροτομές. Είναι πάρα πολλές αιτίες που χάνει τη ζωή του ένας από τραύμα στο κεφάλι και περιέγραψε πάρα πολλές ανατομικές δομές σήμερα που είναι στη σημερινή ιατρική διεθνώς με το όνομά του ονομασμένες. Η φλέβα του γαλινού, την ξέρει όλος ο κόσμος. Αν το πείτε στα ελληνικά, το καταλαβαίνει από την Κίνα μέχρι τον Αμερικανό. Τα επόμενα 1000 χρόνια μετά το 500 μετά Χριστό επικρατούν στην ιατρική οι Άραβες. Και όχι μόνο στην ιατρική, αλλά και στην νευροχειρουργική, αυτό που μας ενδιαφέρει απόψε. Οι Άραβες ήταν πάρα πολύ καλοί γιατροί. Και επειδή υπήρχαν πάρα πολλά παρακλάδια της αραβικής φυλής, υπήρχαν από τους πολύ πρωτοπόρους, όπως αυτοί που κατακτήσανε την Ευρώπη και την Ισπανία, μέχρι τους πιο ψυχολογικούς. Δυστυχώς οι ψυχολογικοί επικρατήσανε στο να μην μεταδίδουν τις γνώσεις τους αυτοί που ξέρανε την επιστήμη. Με αποτέλεσμα, μόνο το ιερατείο και πολλοί σοφοί άνθρωποι να είναι γιατροί και να μην μπορούν να μεταδώσουν στις φτωχότερες τάξεις αυτά που ξέρετε δυστυχώς. Γιατί λέω δυστυχώς, γιατί θα είχε προαχθεί πάρα πολύ η επιστήμη της ιατρικής αν οι Άραβες είχαν αυτό το ανοιχτό πανεπιστήμιο και λέγανε τις γνώσεις τους και σε άλλο κόσμο. Αυτός είναι ένας Άραβας ο οποίος έμεινε στην ιατρική ως ο δεύτερος στην ελληνική ιατρική μετά στην παγκόσμια ιατρική, μετά τον Ιπποκράτη, και το όνομα του που έπρεπε να γραμματώσιμο ήταν Χακίμ Ιμπν Σινά και ελληνιστή Αβικένες. Ίσως τον έχετε ακούσει σε βιβλία ο Αβικένες. Ξέρετε, οι Έλληνες ελληνοποιούσαν όλα τα ονόματα. Περσικά, ειδικά τα κάνουν με ελληνικό ήχο. Και εδώ βλέπετε κάτι το οποίο χρησιμοποιούμε και σήμερα, είναι η θερμοκαυτηρίαση. Δηλαδή, όταν θέλουμε να σταματήσουμε την αιμορραγία από ένα αγείο, και κυρίως αγείο το εγκεφάλαιο που μας αφορά περισσότερο στην απόψινή συζήτηση, δεν μπορούμε να το δέσουμε, αυτά είναι σαφρά τα αγεία, και μπορούμε να το κάψουμε με κάποιο είδος καυτηρίασης, σήμερα ηλεκτρονικής, παλιότερα με άλλο μέσα, με αποτέλεσμα το έγγραφο αυτό να σταματήσει την αιμορραγία. Και βλέπετε εδώ η πρωτόγονος, το πούμε έτσι, η καυτηρίαση, ένα σίδερο το οποίο το καίνανε και προσπαθούσαν να κάψουν το αγείο του εγκεφάλου ή του τραύματος που αιμορραγούσαν, να το θέλουν να σταματά την αιμορραγία. Η ίδια λογική με διαφορετικά, βέβαια, πάρα πολύ διαφορετικά μέσα. Ερχόμαστε λοιπόν μετά από λίγα χρόνια, μετά το Μεσαίωνα, που αρχίζουν και ξυπνάνε πλέον οι άνθρωποι στην Ευρώπη, παραδέχονται τον Ιπποκράτη, δεν υπάρχει αυτή η μυρολατρεία ότι ο Θεός κάνει τα πάντα και ας αφήσουν να πεθάνει ο άλλος στον και το θέλει έτσι ο Θεός. Αρχίζουν λοιπόν και ξυπνούν οι Ευρωπαίοι και βλέπουμε εδώ από τις πρώτες νευροχειρουργικές επεμβάσεις είναι στην Βενετία γύρω στο 1560, μια γραβούρα. Βλέπετε βέβαια ο άρρωστος είναι αυτός εδώ ο δυστυχισμένος άνθρωπος, ο οποίος έχει ένα αιμάτων. Ο νευροχειρουργός είναι αυτός ο οποίος με ένα σφυρί και ένα καλέμι προσπαθεί να το ανοίξει στο κεφάλι. Και βλέπετε τις συνθήκες, η γάτα τρώει το ποντίκι, όλοι τρέχουν, άλλοι κλαίνε. Και ερχόμαστε στο μεγάλο δάσκαλο, τον Λεωνάρντο ντα Βίντσι, ο οποίος είναι γνωστός βέβαια ως ζωγράφος, αρχιτέκτονας, εφευρέτης κλπ. Αλλά είναι πολύ γνωστός σε εμάς τους γιατρούς ως μεγάλος ανατόμος. Και βλέπετε την γραβούρα ζωγραφημένη από τον Λεωνάρντο ντα Βίντσι που δείχνει τον εγκέφαλο όπως σχεδόν είναι σήμερα. Βλέπετε μια άλλη γραβούρα που δείχνει τη θερμοκαυτηρίαση ενός τραύματος του κρανίου να σταματήσει την αιμορραγία. Και εδώ βλέπετε αυτό το πράγμα που το λέμε, θα το δείτε παρακάτω, ανάταξη του εγκέφαλος. Όταν βουλιάξει ένα κόκκαλο μέσα στον εγκέφαλο από ένα τραύμα, αυτό το λένε εμπειρία. Και πρέπει να το σηκώσουμε, το θέλουμε στη θέση του. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, αλλά τότε αυτός ο γιατρός της εποχής του 16ου αιώνα, 15ου, περνούσε ένα ράμα από 2 τρύπες κάτω από το κόκκαλο και το τραβούσε προς τα έξω. Πρωτόγονος μέθοδος και όμως αποτελεσματική πολλές φορές. Και εδώ βλέπετε 16ο-17ο αιώνα τα εργαλεία και τα τρυπάνια τα οποία έχουμε προσπαθούσαν να ανοίξουν οι άνθρωποι τρύπες στο κρανίο των ανθρώπων των τραυματιών. Εάν δείτε ένα σύγχρονο τρυπάνι με αυτό, το μόνο που διαφέρει είναι ασφαλίστοτε. Δηλαδή αυτό είναι ένα περίπτωμα εργαλείο. Βάζανε κάτι θεότητες απλά. Σήμερα είναι πολύ πιο καλό το μετάλλο, έτσι. Και υπάρχουν σήμερα χειροτρύπανα
χρησιμοποιούμε βέβαια ηλεκτρικά εργαλεία πλέον, αλλά στην ανάγκη υπάρχουν χειροτρήματα. Χαίρομαι που είναι ένας φίλος από κάτω που είναι πάρα πολύ καλό συλλεκτής στο νοσοκομείο και θα έχει δει όλα αυτά. Και πολύ καλός ηθοποιός και συνιστώ να δείτε να δείτε το έργο που παίζουν εδώ στο Δήμο Παπάγου. Αυτά είναι ίδια με τα σημερινά. Και εδώ βλέπετε ένα τριμπουσόν, στο οποίο ο γιατρός του 1500-1600 προσπαθεί να το καρφώσει στο κεφάλι για να τραβήξει το κόκκαλο προς τα έξω. Είναι σαν αυτό που ανοίγει τα κρασιά. Για τους γνωρίζοντες, εάν παρατηρήσει κανένας το πρόσωπο αυτού του δυστυχούς ανθρώπου που έχει το τραύμα, έχει όλα τα σημεία και τα συμπτώματα ενός τραύματος στο κεφάλι. Δηλαδή, η μία κόρη είναι πιο μεγάλη από την άλλη, το στόμα έχει στραβώσει. Έχετε ακούσει ότι όταν μάθει κάποιος ένα διαφορετικό επεισόδιο στραβού το στόμα, το ίδιο σημαίνει και στο αιμάτωμα, η γλώσσα πάει και στη μία πλευρά. Δηλαδή, δεν ήταν μόνο μία εικόνα εγχειρητική, αλλά ήταν και μία εικόνα παρατηρήσεως πάρα πολύ σοφής. Και εδώ ερχόμαστε στη σύγχρονη νευροχειρουργική. Η σύγχρονη νευροχειρουργική αρχίζει από τον προηγούμενο αιώνα, μάλλον από τον προ-προηγούμενο 1890 και μέχρι το 1920-30 μπαίνουν οι βάσεις της σύγχρονης νευροχειρουργικής, με την οποία δουλεύουμε και σήμερα. Απλώς έχουν αλλάξει πάρα πολύ οι συνθήκες, έχουν αλλάξει τα φάρμακα, έχουν αλλάξει οι μονάδες της τοπικής θεραπείας κλπ. Για ιστορικούς λόγους θα σας πω ότι αυτός ήταν ένας Εγγλέζος νευροχειρουργός το 1890, Σερ Βίκτορ Χόρσλεϊ, τον οποίο δυστυχώς το αγγλικό δημόσιο, όταν έγινε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, αντί να το χρησιμοποιήσει σαν στην ειδικότητα του, τον έστειλε στην Δαμασκό σαν γενικό στρατιωτικό γιατρό, και ο οποίος αυτοκτόνησε διότι ο άνθρωπος ήθελε να κάνει πολλά πράγματα και δεν τον αφήσανε. Και ερχόμαστε στη δεκαετία του 1920, που αυτοί είναι οι δύο θεμελιτές της σύγχρονης νευροχειρουργικής. Αυτός λέγεται Κούσινγκ, Αμερικανός, εδώ πατερονάκι βλέπετε, αυτός είναι Εγγλέζος, Ιρλανδός, Ιρλανδικής καταγωγής, μαθητής και δάσκαλος. Συνέχεια τσακωνόντουσαν αυτοί οι δύο, ξέρετε γιατί συνέχεια τσακώνονται και σήμερα. Δεν υπάρχει γιατρός που να τσακώνεται τον άλλον και να μην βρίζει τον άλλον, και αυτός δεν είναι καλός. Αυτοί λοιπόν, ενώ ήταν συνεργάτες, από πίσω έναν μαχαίρωνε τον άλλον και έλεγε «Α, αυτός είναι αυτός που δολοφονεί, α, αυτός είναι αυτός». Και αυτός είναι την ώρα που δουλεύει ο Κούσινγκ και δουλεύει βγάζοντας 1920 τον 1000ο όγκο εγκεφάλου άρρωστο. Επιτυχώς. Ένας νευροχειρουργός σήμερα που τελειώνει την καριέρα του, το πολύ να έχει χειρουργήσει 500 όγκους εγκεφάλου. Το πολύ, με τα 35 χρόνια δουλειά. Διότι δεν είναι μόνο η όγκη του εγκεφάλου του αντικείμενο μας, είναι πάρα πολλά πράγματα. Αυτός λοιπόν έχει φωτογραφηθεί στο 1000ο όγκο που τον χειρούργησε επιτυχώς, δηλαδή υπερβίωσε ο άρρωστος. Και ερχόμαστε στη δεκαετία του 50, που αυτός λέγεται Γιάσακλη, είναι Τούρκος, κουρδικής καταγωγής Κούρδος, ο οποίος δεν δούλεψε στην Τουρκία, καθώς έφυγε πάρα πολύ μικρός και πήγε στη Ζητήκη, όπου εκεί σπούδασε ιατρική και νευροχειρουργική, έγινε νευροχειρουργός και θεωρείται ο πατέρας της σύγχρονης νευροχειρουργικής, αυτή που εξασκώ και εγώ. Από αυτό έχουμε πάθει τα πάντα. Και τα εργαλεία και τις τεχνικές και βελτιώνουμε τις τεχνικές του. Είναι ζωή, είναι 90 χρονών και είναι και πάρα πολύ καλά στα νερά του. Ερχόμαστε τώρα στο αντικείμενο αυτό το οποίο θα σας απασχολήσω, που είναι λίγο πιο πεζό. Αυτές είναι δύο φωτογραφίες ενός κρανίου ανθρώπου. Σας τις έχω βάλει μόνο και μόνο για να δείτε ότι υπάρχει κάποια πολυπλοκότητα. Υπάρχουν τρύπες που μπαίνουν νεύρα, υπάρχουν τρύπες που βγαίνουν αρτηρίες, που μπαίνουν φλέβες. Υπάρχουν αυτές οι ραφές. Υπάρχουν τμήματα τα οποία πρέπει να ξέρουμε τι είναι από κάτω για να ανοίξουμε. Ή όταν χτυπήσει κάποιος και ένα αιμάτωμα, πρέπει να ξέρουμε τα συμπτώματα και από τα σημεία αυτά που θα δούμε στον άρρωστο μας, στον τραυματία μας, που έχει το αιμάτωμα για να κάνουμε καλά τη δουλειά μας. Αυτό σας το έχω βάλει για να σας δείξω την πολυπλοκότητα του νευρικού συστήματος. Αυτό, αν το δει κανένας, θα πει αυτό δεν μπορεί να το μάθει ποτέ. Σας πληροφορώ ότι μετά από πάρα πολλά χρόνια σπουδών και εξασκήσεως της τέχνης αυτής, γιατί η τέχνης πρόκειται η ιατρική και όχι επιστήμης, για μένα τουλάχιστον, πρέπει να ξέρεις, ανοίγοντας, τι θα βρεις. Και θα μου πείτε, γιατί είναι τόσο σημαντικό. Διότι αν πειράξω κάτι από εδώ, μπορεί ο άλλος να μιλήσει στο δρόμο. Είναι αρχή παράγοντος. Επομένως, να ξέρω που θα πάω και στον τραυματία πρέπει να ξέρω τι θα κάνω. Σας το είπα απλώς να δείτε την πολυπλοκότητα. Και εδώ σας έχω μια τομή του κρανίου, όπου μέσα βλέπουμε τον εγκέφαλο και τρία περιβλήματα του εγκεφάλου που
είναι οι μήνυκες του εγκεφαλαίου, όπως είναι τη λέξη μηνικίτιδα, δεν είναι τίποτα άλλο από τη φυλακμονή των μηνύκων του εγκεφάλου. Από ένα μικρόβιο που πάει στις μήνυκες του εγκεφάλου. Οι μήνυκες του εγκεφάλου είναι η προστασία του εγκεφάλου, γιατί μέσα σε αυτή την προστασία υπάρχει ένα υγρό, που το λέμε εγκεφαλωτικό υγρό, και στο οποίο υγρό κολυμπάει ο εγκέφαλος. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να ξέρουμε το χτύπημα αν θα δημιουργήσει αιμάτωμα μέσα από τη μήνυκα ή έξω από τη μήνυκα. Αυτό που είναι έξω από τη μήνυκα το λέμε στη σκληρίδιο, πάνω στη σκληρά μήνυκα, το λέμε υποσκληρίδιο. Τεράστιες διαφορές. Απλώς σας το έβαλα για να δείτε σε μια διατομή ότι υπάρχουν οι μήνυκες του εγκεφάλου, είναι τρεις οι μήνυκες. Σας αναφέρω πληροφοριακά υπολογιστή αναγνωρίσει και η σκληρά. Η σκληρά λέγεται έτσι γιατί είναι σκληρά, έτσι, διεθνώς το όνομα σκληρά. Και πρέπει να γνωρίζουμε τουλάχιστον την αιματολογία των μηνύκων. Εγώ έχω εξειδικευτεί στην παιδιατρική νευροχειρουργία. Αυτό είναι καλό και κακό, διότι καλό είναι διότι όταν ασχολείσαι με παιδιά, έχεις τη δυνατότητα όταν έχεις επιτυχίες να τα βλέπεις πάρα πολλά χρόνια τις επιτυχίες σου μετά. Έχω την τύχη, έχω χειρουργήσει πολλά, έχω παντρευτεί και έχω παιδιά. Και έβαλα αυτή τη διαφάνεια για να σας πω ότι το κακό είναι βέβαια ότι είμαστε λίγοι στην Ελλάδα και πρέπει να είμαστε υπακούς συνέχεια. Το παιδί δεν είναι ένας μικρός ενήλικας. Λέμε έχουμε ένα μωρό, ένα παιδάκι. Ένα παιδί 15 χρόνων είναι ένας μικρός ενήλικας. Ένα παιδί 10 χρόνων είναι ένας μικρός ενήλικας. Ένα παιδί μιας ώρας δεν είναι μικρός ενήλικας. Για ένα παιδί πρόοδο των 800 γραμμαρίων που χειρουργούμε, που έχει πέσει από τα χέρια του μεσαία και έχει κάνει αιμάτωμα, δεν είναι μικρός ενήλικας. Είναι 800 γραμμάρια οργανισμών. Καταλαβαίνετε, ούτε να το δείτε δεν μπορείτε καμιά φορά. Και ήθελα να σας πω κάποιες διαφορές που έχει το παιδί όσον αφορά την νευροχειρουργική έναντι του ενήλικα. Το πρώτο είναι ότι είναι ευαίσθητο το παιδί, δεν θα πω. Το κεφαλάκι του μεγαλώνει. Επομένως, όταν έχουμε ένα μάθημα σε ένα παιδί, μπορεί να αρχίσει να μεγαλώνει το κεφάλι του, και αυτό να είναι ήμουλο γιατί το παιδί να είναι πολύ ώρα ή καμιά φορά και μέρες καλά, και κάποια στιγμή να το χάσουμε από ένα μάθημα το οποίο δεν αντιληφθεί. Το ευαίσθητο λοιπόν του κανεί είναι η πρώτη διαφορά. Το δεύτερο είναι ότι υπάρχουν κάποια οστά στο κανεί που είναι κούφια, που είναι κόλπος μέσα. Έχουν αέρα μέσα. Τα παιδιά δεν έχουν αυτό το πράγμα. Το αποκτούν μετά από 5-6 χρόνια ηλικίας. Το τρίτο είναι ότι το ανοσοποιητικό του σύστημα, η άμυνα του οργανισμού που έχει ένα παιδάκι είναι πολύ διαφορετική από έναν ενήλικα. Δηλαδή, ένας ενήλικας έχει πολύ μεγάλη άμυνα, ένα παιδάκι νεογέννητο έχει μεγάλη άμυνα γιατί έχει πάρει αντισώματα όπλα από τη μητέρα του, αλλά στην ηλικία των 4-5 μηνών τα όπλα αυτά φεύγουν και προσπαθεί να τα φτιάξει μόνο του το παιδί. Και σε αυτό το διάστημα που προσπαθεί να τα φτιάξει μόνο του, είναι ευάλωτο σε πολλές καταστάσεις, ακόμη και στα χτυπήματα. Ένα άλλο που είναι μεγάλη διαφορά είναι πώς ρυθμίζει κανένα τη θερμοκρασία του παιδιού. Λένε θα κρυώσει το μωρό. Γιατί φοβόμαστε να κρυώσει το μωρό και δεν φοβόμαστε ένα κρυωσάρι. Διότι δεν μπορεί να ρυθμίσει καλά, να ρυθμίσει τη θερμοκρασία. Με αποτέλεσμα να έχουμε εμεί ένα παιδί στο χειρουργείο το οποίο είναι 3 μηνών για ένα αιμάτωμα και το χειρουργείο μέσα να έχει μια πολύ ωραία θερμοκρασία των 25 χρονών, να το χειρουργήσουμε και να μην σημαίνει ποτέ. Γιατί αυτό δεν έχει 30 βαθμούς θερμοκρασία για να πάρει αναισθησία. Και στο τέλος, το πόσο αίμα έχει ένα παιδάκι. Η απόλυτο στιγμή του αίματος, δηλαδή το πόσο πολύ αίμα έχουμε μέσα μας, αναμονάδα βάρους είναι συγκεκριμένη. Δηλαδή έχουμε 70 γραμμάρια ανά κιλό αίμα, κιλό βάρους. 70 γραμμάρια. Εγώ δηλαδή έχω 5 λίτρα αίμα. Ένα μωρό όμως έχει 300 γραμμάρια. Δεν έχει 5.000 που έχω εγώ, έχει 300 γραμμάρια. Επομένως, αν χτυπήσει και περιμένει στα εξωτερικά ιατρία να του βάλουμε 2 λαμπαδάκια στο κεφάλι και χάσει 50 γραμμάρια αίμα, έχει χάσει 1 έκτο του αίματος του. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το γνωρίζουμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι και τα παιδιά και οι ενήλικες έχουν διαφορά στην επιδημιολογία των χτυπημάτων, βέβαια τα χτυπήματα, στην κλινική εικόνα, στην εξέλιξη, τι εξετάσεις θα κάνουμε και τι θα βρούμε. Ερχόμαστε τώρα στην επιδημιολογία. Η επιδημιολογία είναι ένα κλάδος ιατρικής, μια ειδικότητα που μελετάει το πόσο πολύ μια αρρώστια ή μια κατάσταση παθολογική, προκειμένου τα χτυπήματα στο κεφάλι, εμφανίζονται σε συγκεκριμένες περιοχές της Ελλάδος, σε συγκεκριμένες περιοχές του κόσμου, ποιες συνθήκες, κάτω από ποιες συνθήκες, ποια είναι η έκβαση αυτών των καταστάσεων κλπ. Και βλέπουμε ότι έχουμε 50% τροχαία ατυχήματα σήμερα που αφορούν το χτύπημα στο κεφάλι και το 50% είναι πτώσεις στο σπίτι και στο σχολείο.
Πριν από λίγο καιρό ήμουν σε μια ημερίδα που έκανε στο θέατρο, στο παλιό δημαρχείο Παναγού Δήμο του Παναγού Παπάγου, και ακούστηκαν δύο απόψεις που ήταν εντελώς διαφορετικές. Η μία ήταν σωστή. Κάποιος είπε ότι τα τροχιά ατυχήματα αυξηθήκαν και κάποιος είπε ότι αλλοιωθήκαν πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι έχουν αλλοιωθεί πάρα πολύ. Δραματικά προς το καλύτερο. Θυμάστε πριν από 20 χρόνια, 10 χρόνια, κάθε Σαββατοκύριακο τηλεοράσεις λέγανε 40 νεκροί το Πάσχα, 35 το Σαββατοκύριακο. Δεν λένε τώρα. Γιατί? Έχουν μειωθεί. Και γιατί έχουν μειωθεί? Έχουν μειωθεί όταν με το μυαλό. Οδηγούμε καλύτερα. Έχουν μειωθεί γιατί άλλαξε η γενιά νέοι άνθρωποι που έχουν μάθει να οδηγούν καλύτερα με καλύτερες συνθήκες ασφαλείας. Ζώνες. Εμένα, για να βάλω ζώνη ασφαλεία, με έπεισε ο γιος μου 13 χρονών, τώρα 28. Μπαμπά βάλε ζώνη γιατί έτσι πρέπει να γίνεται. Όταν ήμουν νεαρός και οδηγούσα, όποιος φορούσε ζώνη ήταν περίεργος. Να έχετε υπόψη σας ότι για να καταφέρει ένα κράτος κάτι, έχει διάφορα κόλπα, τρακύπια. Αν θέλετε στο τέλος, θα σας πω που βγήκε η λέξη τρακύπια. Έχει ιστορική σημασία. Στην Σουηδία το 1952 γίνανε υποχρεωτικές οι ζώνες ασφαλείας. Είπαν από 1η Πρώτου το 1952 υποχρεωτικές ζώνες ασφαλείας. Την επόμενη μέρα ήταν οι τροχές στον δρόμο, σταματούσε αυτούς που είχαν ζώνη ασφαλείας και τους έδινε λεφτά. Την επόμενη είχαν βγει όλοι οι Σουηδοί στον δρόμο με τις ζώνες ασφαλείας και έκαναν 80 από τα λεφτά. Δηλαδή, βλέπετε, η επιβράβευση πολλές φορές είναι καλύτερα της αργής και της τιμωρίας. Έχουμε λοιπόν μειωθούν τα τροχιά ατυχήματα, ζώνες ασφαλείας, καλύτερα αυτοκίνητα, καλύτερη δρόμη, καλύτερη αγωγή, καλύτερη παιδεία στον δρόμο. Παρ' όλα αυτά δεν πάνε να υπάρχουν και οι μισοί άνθρωποι που χτυπάνε και κυρίως παιδιά στο κεφάλι πρόκειται από τροχιά ατυχήματα. Και εμείς εμάς το τροχιά ατύχημα είναι ατύχημα με ποδήλατο. Είναι ένα μηχανάκι, εντάξει, όταν πέσει ένας νεαρός από το ποδήλατο. Και βλέπουμε το 50% είναι η πτώση στο σπίτι και στο σχολείο. Έχουν αυξηθεί αυτά. Τα ατυχήματα στο σχολείο και στο σπίτι ήταν λίγα. Αυτά δυστυχώς αυξάνονται. Γιατί δουλεύουν οι γονείς. Και οι δύο πλέον. Αυτοί που το φυλάει το παιδί, αυτός που το φυλάει, δεν δίνει και πολύ σημασία. Δυστυχώς δεν δίνουν πολύ σημασία οι δάσκαλοι, οι καθηγητές του σχολείου. Προσέχετε, κάντε αυτό, μην ανεβαίνετε στα κάλια. Στον εκδημοκρατισμό της χώρας, κάντε ό,τι θέλετε, σκοτωθείτε. Ανεβήκαν λοιπόν τα ατυχήματα στο σχολείο και στο σπίτι. Εδώ βλέπουμε ότι το 1% των παιδιών ετησίως πάει στο νοσοκομείο και έχει χτυπήσει το κεφάλι του. Και δυστυχώς βλέπουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση 50.000 παιδιά πεθαίνουν από κάμψη του κεφαλιού στον χρόνο. Αυτό είναι πολύ μεγάλο νούμερο το 50.000. Γιατί το 50.000 έχουμε στην αρχή κάτι που το λέμε προσδόκιμο επιβιώσεως. Δηλαδή από την ηλικία μου, το φίλο μου και το που μένω, γιατί έχω μένω στα σύνορα Ιράν-Ιράκ, το προσδόκιμο επιβιώσεως είναι μικρό. Περιμένει η πατρίδα μου να της ξεπληρώσω αυτά που μου έχει κάνει. Σε σπούδαζα, σε μεγάλωσα, θα μου δουλέψει 50 χρόνια για να ξεπληρώσει αυτά που έκανα. Το προσδόκιμο λοιπόν επιβιώσεως αυτό το παιδί είναι πολύ μεγάλο, 30, 40, 50 χρόνια. Και βλέπετε, πεθαίνουν νέα παιδιά τα οποία θα αποδίδανε. Αλλιώς είναι να πεθάνει ένας άνθρωπος που είναι 90 χρονών, αλλιώς είναι ένας 10. Και βλέπετε και στις ΗΠΑ η Ευρώπη ακολουθεί τις ΗΠΑ επιδημιολογικά, δηλαδή όταν εξελίσσεται μια κοινωνία, πάνε παρακλήσει τα πράγματα. Και βλέπουμε και στις ΗΠΑ το 50% οφείλεται σε ατυχήματα. Τροχαία ατυχήματα. Κοιτάξτε μια ωραία ελληνική σκηνή, εδώ είναι ανάμεσα ένα παιδάκι. Το βλέπετε. Ο πατέρας, η μητέρα, κρανή, βέβαια ο πατέρας είναι ευτραφής συνήθως. Κρανή άλλη προφύλαξη βέβαια για την μοτοσυκλέτα, είδαμε ένα παιδί ανάμεσα. Είναι μια σκηνή από ελληνικούς δρόμους που το βλέπουμε πολλές φορές. Εάν σε αυτούς τους ανθρώπους σταματήσει το φανάρι και τους πεις κάτι, συνήθως θα τρεμίσουν. Εγώ δεν έχω πριν να τους λέω, κοιτάξτε, επειδή θα χειρουργήσω εγώ το παιδί σας και σήμερα δεν είναι καλά, προσέξτε λιγάκι παραπάνω. Μα λέει θα το κρατήσουμε. Δεν θα το κρατήσετε. Όπως δεν θα σηκώσετε τα χέρια σας και να πιάσετε το παπίρι το ταμπού του αυτοκινήτου. Γιατί? Το πόσο γρήγορα περνάει ένα ερέθισμα να πάει από τον εγκέφαλο μου στα χέρια για να σηκώσω τα χέρια, έχει μια ταχύτητα που δεν είναι η ταχύτητα του φωτός ούτε η ταχύτητα του ρεύματος. Είναι πολύ μικρή. Είναι μερικά μέτρα, 5 μέτρα το δευτερόλεπτο. Πάρα πολύ μικρή ταχύτητα που φέρνουν τα ερεθίσματα να κουνήσουν χέρια και πόδια σε σύγκριση με την ταχύτητα του ηλεκτρικού ρεύματος ή του φωτός. Επομένως, έχει βρεθεί ότι άμα τρακάρουμε με μια ταχύτητα
Είναι όσο το έχει ένα δρομέας κατοστάρι. Δεν υπάρχει περίπτωση να σηκώσουμε τα χέρια μας να προφυλακτούμε, διότι δεν φτάνει το ρεύμα από το μυαλό στο χέρι να το σηκώσουμε. Επομένως, αυτό που λέει, μα θα το πιάσω το παιδί, το φυλάω, δεν θα το πιάσει, γιατί είναι φύση αδύνατο να πουλήσει τα χέρια σου. Και εδώ βλέπετε μια άλλη πολύ ωραία φωτογραφία, όπου ο κύριος αυτός της Κίνας, υπάρχει βέβαια και η οικονομική ανέχεια, εκεί θέλουμε να μας αντιμετωπίσουμε εκεί, που έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 άτομα. Και βλέπετε είναι και εδώ το μωράκι στο κουμπαράκι. Καταλαβαίνετε, αν αυτή η μηχανή έχει ένα τύχημα, τι δεν έχουμε εμείς. Αυτό που σας είπα προηγουμένως, θέλω να το συμπληρώσω ότι τελευταία έχουμε δει και τα χτυπήματα στα κεφάλια των παιδιών, διότι έχουν αλλάξει τα παιχνίδια. Θυμάστε, οι παλιότεροι στην εποχή μας παίζανε. Ανεβαίνουν ομάδες. Ανεβαίνουν αδέρφια. Σήμερα τα παιδιά δεν παίζουν. Είναι στους υπολογιστές τηλεοράσεις, μόνοι δεν μπορούν να χτυπήσουν. Έχουν άλλα προβλήματα. Υπάρχει μια μελέτη, την λέω πρόσφατα, γιατί μέσα σε 10-15 χρόνια είναι αρκετά πρόσφατα, του 2005, από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, που έχουμε περίπου 8.000 ατυχήματα στα παιδιά. Και βλέπουμε πρώτα είναι τα ατυχήματα στο σπίτι, είναι πτώσεις από ύψος, τροχαία νεκρήτα, και επειδή είναι όλα τα ατυχήματα, έχουμε τα εγγράμματα, τις αρχιτεκτικές κακώσεις και τις δηλητηριάσεις. Έχουμε περίεργα ατυχήματα, όσο και να φέρετε περίεργο. Τηλεοράσεις. Στην Ελλάδα έχουμε 10 θανάτους παιδιών το χρόνο που το πλάκωσε μια τηλεόραση. Ευτυχώς τώρα τελευταία οι τηλεοράσεις έχουν μειωθεί σε πάθος και σε όγκο. Γιατί ο Έλληνας είναι φτιαγμένος να παίρνει τα καλύτερα πράγματα, τη μεγαλύτερη τηλεόραση, μα και δεν πάει το σπίτι. Αλλά επειδή έχει δώσει πολλά λεφτά, παίρνει το μικρό τραπεζάκι και το φθηνότερο. Με αποτέλεσμα το παιδί να βλέπει τη τηλεόραση, να την κουνάει το καταπλακώνει, να σκάει τηλεόραση και να το σκοτώνει. 10 παιδιά είναι πολλά για να σκοτώνονται σε ένα κράτος των 10 εκατομμύριων κατοίκων το χρόνο. Σειρώμενες πόρτες. Βλέπετε σε όλα τα καράβια με σειρώμενη πόρτα. Δεν μπαίνουν οι ξηρικάδες πέρα δόθε, φεύγει η πόρτα από το στόμα της, από το τερματισμό της, θα καταπλακώνει, το πλακώνει μισός τόνος, 300 κιλά. Οι στράτες. Η μόνη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ξέρετε, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει κάνει ορισμένα καλά πράγματα, αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε να πάρουμε καλά. Η μόνη χώρα που επιτρέπεται να υπάρχουν αυτά τα βοηθήματα του περπατήματος που λέγονται στράτες είναι η Ελλάδα. Διανόμενο να απογορευτεί παντού. Γιατί όταν βάζει ένα παιδάκι το οποίο δεν είναι σε θέση να περπατήσει μέσα σε ένα μηχάνημα που θα το βοηθήσει να περπατήσει, το πρώτο είναι ότι εσύ εξασφαλίζεσαι και ησυχάζεις. Αν το παιδί είναι εξασφαλισμένο. Το δεύτερο είναι το παιδί εξασφαλίζεται. Αν δεν παθαίνω τίποτα, είμαι θωρακισμένο, είναι μια πανοπλία. Εκείνο όμως που κάνεις είναι ένα μακρουλό πράγμα που το παιδί το κάνει στρογγυλό. Και στη φυσική λέει ότι η ισορροπία των στρογγυλών πραγμάτων είναι αδιάφορη. Δηλαδή, αν πέσει από μια σκάλα, θα καρδιοποιήσει 5 όροφους. Ενώ αν πέσει ένα παιδάκι 8-9 μηνών που δεν περπατάει μια σκάλα, θα σταματήσει το δεύτερο και τρίτο σκαλί. Έχουν σκοτωθεί πάρα πολλά παιδιά, ανοίξει η πόρτα του διαβερίσματος, πήγαν έξω, είναι στο τηλέφωνο με τη συνταγή μαγειρικής, φέρνει το παιδάκι και πέφτει 5-6 όροφους. Πέφτουν από 2 όροφα κρεβάτια. Η οικονομική ανέχεια 2 όροφα κρεβάτια που και πέφτουν από 2 όροφα κρεβάτια. Έχουμε πολλές κακώσεις σε κεφάλια παιδιών, αλλοδαπών, διότι οι ξένοι, θα έλεγα οι βάρβαροι, δεν ξέρουν τι είναι το μπαλκόνι. Αν πάτε στην Αγγλία, στη Γερμανία, ελάχιστα σπίτια έχουν μπαλκόνι. Ή δεν έχουν μπαλκόνι, δεν ξέρουν τι είναι το μπαλκόνι. Βγήκε το παιδάκι λίγο τη Σουηδία, στο Γερμανάκι, το πεζάκι στο ξενοδοχείο των 18 αστέρων, στο μπαλκόνι και λέει τι ωραίο πράγμα είναι αυτό, και σκύβει και πέφτει. Ερχόμαστε τώρα πώς είναι ο μηχανισμός, πώς χτυπάει κάποιος στο κεφάλι. Είναι 3 πράγματα. Είναι η άμεση πλήξη. Να χτυπήσω κάποιον στο κεφάλι. Ή να χτυπήσω το κεφάλι του σε ένα τείχο. Η έμεση πλήξη. Να μην χτυπήσω στο κεφάλι, αλλά να τραυματιστεί εσωτερικά ο εγκέφαλός μου, θα σας πω πώς. Και στο τρίτο είναι τα διατητρέποντα πράγματα. Τρώσει, να περάσει κάτι από το κεφάλι. Μια σφαίρα, ένα σίδερο. Αυτή είναι η άμεση πλήξη. Πέφτει ένα τούβλο και μου χτυπάει το κεφάλι. Το κεφάλι είναι το αυγό. Δεν βλέπετε η ενέργεια, η δυναμική του τούβλου, του αντικειμένου που κινείται και σταματάει από εδώ πάνω στο κεφάλι μου, μεταδίδεται στο κρανίο μου, στον εγκέφαλό μου και με τραυματίζει. Η έμεση πλήξη δεν χτυπάω πουθενά, φρενάρει όμως το αυτοκίνητο από εδώ. Φρενάρει ή επιταχύνει από εδώ. Τι συμβαίνει?
Ο εγκέφαλος, όπως σας είπα, κολυμπάει μέσα σε ένα υγρό που λέγεται εγκεφαλικό υγρό. Αυτό το υγρό έχει η κυριότερη ιδιότητά του είναι να προστατεύει σαν υδραυλικό αμορτισέ τον εγκέφαλό μας. Ενώ ο εγκέφαλος στον αέρα ζυγίζει 1200 γραμμάρια, μέσα στο υγρό αυτό ζυγίζει μόνο 50 γραμμάρια. Με προστασία. Εάν το αυτοκίνητο φρενάρει απότομα και είμαι δεμένο με τη ζώνη ασφαλείας, ο εγκέφαλός μου θα εξακολουθήσει να σπρώχνει να πηγαίνει μπροστά και να χτυπήσει από την εσωτερική φωνή του κρανίου. Αυτή είναι η έμεση λύση. Αυτά τα ατυχήματα και οι κακώσεις πολλές φορές είναι βαρύτατες, είναι θανατηφόρες και ποιος σοβαρές αυτό. Εδώ έχουμε έναν εχθρό που τον βλέπουμε. Εδώ έχουμε έναν εχθρό που δεν τον βλέπουμε. Είναι η πέμπτη φάλατα. Έρχεται ένας στο νοσοκομείο, ήμουνα με τη ζώνη ασφαλείας και χτύπησε στο κεφάλι σου. Ποτέ. Α, δεν έχει τίποτα. Την άλλη μέρα πεθαίνει. Έχει. Επομένως, για να μην χτυπήσει το κεφάλι κανένας, μπορεί να πεθάνει από μια βαριά μέρα του κεφάλου. Πιο επικίνδυνο είναι ακόμα η επιβραδύνση σε αυτό που σας είπα στις αίρες, ώστε να υπάρχει μια στροφή. Γιατί αυτό το στρίψιμο του εγκεφάλου είναι ακόμα χειρότερο. Βλέπετε τα αυτοκίνητα καμιά φορά επιβραδύνει και έχουν 2-3 τούμπες. Δεμένος ο οδηγός μέσα, με τη ζώνη ασφαλείας και καμιά φορά η οδηγία ακόμα με το κράνος, δεν χτυπάει το κεφάλι και πεθαίνουν από πανηγυφανική κάρωση. Γιατί είναι αυτός ο μηχανισμός που σας είπα. Εδώ αυτό το πραγματάκι βέβαια είναι λιγάκι ανιαρό, αλλά μπορεί να καταλάβει κανένας πάρα πολλά πράγματα. Με τα μαθηματικά και τη φυσική μπορεί να καταλάβει πάρα πολλά πράγματα. Είναι ένας άξονας που μας δείχνει τι πίεση έχουμε στο κεφάλι μας. Όσο πιο πάνω, τόσο περισσότερο. Και εδώ είναι ένας άξονας που μας δείχνει τι όγκο έχουμε στο κεφάλι. Όσο ανεβαίνει ο όγκος του περιεχομένου του κεφαλιού μας, αιμάτων, είδημα, τρέξιμο, βλέπουμε ότι η πίεση μέσα στο κεφάλι μας δεν ανεβαίνει. Τα έχει κάνει ο Θεός έτσι. Διότι αν ανέβαινε με μια λογική αναλογία, κάθε φορά που εγώ συγχυζόμουν θα μου ανέβαινε πίεση στο κεφάλι. Το έχει κάνει ο Θεός έτσι. Ανεβαίνει πίεση ή μεγάλο. Ανεβαίνει πίεση ή μεγάλο. Κάποια στιγμή όμως που είναι ένα κριτικό όριο, που είναι η σταγόνα που ξεχυλίζει το ποτήρι, μπορεί να ανέβει πάρα πολύ λίγο από εδώ να πάει εδώ, όπως του περιεχομένου του κρανίου, του εγκεφάλου, του ευλανώματος, η πίεση να πάει στα ύψη. Αυτό το έχει κάνει η φύση ο Θεός, ούτως ώστε να προστατευόμαστε και να μην έχουμε το παραμικρό προβλήματα, υπονοκέφαλο, οι συμπτώματα που έχουμε πίεση μέσα στο κεφάλι, αλλά είναι από την άλλη μεριά κακό, διότι μπορεί πολλές ώρες να έχουμε εφησυχαστεί ότι ο άριστος τραυματίας δεν έχει τίποτα. Είναι πάρα πολύ καλά 6 ώρες και να το χάσουμε σε 20 λεπτά και να κάνουμε που δεν προλαβαίνουμε. Ερχόμαστε τώρα να εντοπίσουμε τις βλάβες. Αν το πάρουμε από πλευράς ανατολικής, απ' έξω προς τα μέσα, έχουμε διαφορετικές βλάβες στο κεφάλι μας. Και βέβαια μπορεί να έχουμε και συνδυασμούς. Δεν αποκλείεται να έχουμε ένα στο κεφάλι, στο δέρμα, να έχουμε ένα κάτω και να έχουμε ένα αιμάτωμα και είδημα. Και βλέπουμε το τριχωτό της κεφαλής. Είναι αυτό το πράγμα που πιάνουμε. Το τριχωτό της κεφαλής. Το δέρμα που κουνιέται πάνω στο κεφάλι. Μπορεί να έχουμε πλαστικά τραύματα, πλαστικό τραύμα στην αρχή, να δεν έχουμε λύσει τις συνεχές του δέρματος. Κομμένο δέρμα. Να έχετε υπόψη σας. Λέμε πολύ μεγάλο τραύμα αυτές με το κόκκαλο. Αυτά είναι ασχερότητες. Τα τραύματα κάνουν το κόκκαλο τα περισσότερα. Δεν φταίει αυτό που μας χτυπάει και ανοίγει το δέρμα, φταίει αυτό που είναι από κάτω. Αν έχετε δει πολλές φορές τους σπιτμάχους με ένα μαλακό γαλιτουρκό, χτυπάνε στα φρύδια τους και κάνουν σκίζει το φρύδι, σαν να το έχει σκίσει με μαχαίρι. Δεν φταίει το γάλι, φταίει το κόκκαλο από κάτω. Το κόκκαλο το άνοιξε. Η πίεση όμως ήταν μεγάλη, ισχυρή, ούτως ώστε να χτυπήσει όπως την κολόνα, να μην είναι κοφτερό το μέρος και να σκιστεί το δέρμα από το κόκκαλο και να φέρνει το κόκκαλο. Και εκτός από τα πλαστικά τραύματα έχουμε και αυτά που λέμε κεφαλαιματώματα και υποδόρια αιματώματα. Καρούμπαλα, ελληνική λέξη. Από το κάρα, όχι είναι αυτά τη μήνυ κάρα και το ύφος. Τα πλαστικά τραύματα πρέπει να τα προσέχουμε, διότι άμα πόσο μεγάλο αγείο μπορεί να ξεματώσει ο άρρωστος. Εδώ μπροστά μου βάλουμε το χέρι μας από τα αυτιά, πιάνουμε κάποιες αρτηρίες στο σφιγμό μας και πίσω από τα αυτιά. Αυτές οι αρτηρίες να κοπούν, μπορεί μέσα σε μισή ώρα να χάσουμε όλο το σφαίμα. Γι' αυτό θέλει λιγάκι προσοχή. Και αυτό που σας γράφω προσοχή είναι το εξής. Αν πιάσουμε το τριχωτό της κεφαλής στο δέρμα, κουνιέται. Έτσι, και καμιά φορά είναι και ορισμένοι που κουνούν εκούσια. Αυτό τι σημαίνει, ότι μπορεί να χτυπήσω εγώ, να έχω ένα πλαστικό τραύμα, με κομμένο το δέρμα μου, και εκείνη τη στιγμή που χτύπησα να κουνηθεί το τριχωτό της κεφαλής,
και να έχω από κάτω παραδίπλα ένα πολύ μεγάλο τραύμα, το οποίο όταν το βλέπει ο γιατρός που θα βάλει το ράψη, δεν το βλέπει το κόκκινο ακέραιο. Δηλαδή, εδώ το θραστικό τραύμα, κουνήθηκε το τραύμα, το δέρμα τη στιγμή που χτυπούσαμε, και εδώ από κάτω έχει ένα σπάσιμο στο οστό, ένα αιμάτωμα μεγάλο στον εγκέφαλο, και αυτό που θα το ράψει με τα μάτια του θα δει αυτό το πράγμα που θα είναι υγιές. Δεν είναι έτσι. Θέλει προσοχή. Υπάρχει μια μέθοδος που μπορεί να το καταλάβει. Αυτές είναι οι στιβάδες του δέρματος. Είναι λιγάκι περισσότερο ιατρικό. Εδώ βλέπουμε ένα μωρό το οποίο έχει ένα υποδόριο αιμάτωμα, ένα καρούμπαλο το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Από χτύπημα, με ευτυχές κακώσεις, με ευτυχές αυτοβευτήρα δηλαδή, ή τους πέφτουν τα παιδιά, ή τη στιγμή του τοκετού γίνονται κακώσεις, παρόμονα κεφαλαιμάτων. Και εδώ είναι ένα πολύ μεγάλο υποδόριο αιμάτωμα, το οποίο έχει αποτελθεί ένα καρούμπαλο, τα καρούμπαλα σπανίως, αντί να ξεφουσκώσουν, πιάνουν άλλα τα ζεστίου και παραμείνουν πολύ καιρό και καμιά φορά χρόνια. Εδώ βλέπετε ένα καρούμπαλο το οποίο αποτιτανώθηκε. Ο αποτιτάνωση μιλάμε για συσσόρευση αρρώτων ζεστίου. Είναι κόκαλο και βλέπετε ένα διπλό κόκαλο. Γι' αυτό αυτοί οι άρρωστοι έχουν ένα σχετικό πρόβλημα. Μετά από ένα καρούμπαλο δεν ξεφουσκώνει ποτέ το κεφάλι του είναι πολύ μεγάλο. Καμιά φορά έχετε δείξει στο λεωφορείο. Ερχόμαστε τώρα λίγο παραμέσα. Είμαστε στο δέρμα, πάμε παραμέσα. Παραμέσα τι μπορεί να είναι, το κόκαλο. Τι μπορεί να κάνει το κόκαλο, να σπάσει. Έχουμε λοιπόν τα κατάρματα. Αυτά που λέει ο κόσμος ραγίσματα, δεν υπάρχουν στην ιατρική ραγίσματα. Το κάταγμα είναι κάτω. Κάθε φορά που θα ραγίσει το γυαλί είναι σπασμένο. Είτε παίζουν τα κομμάτια κάτω, είτε δεν παίζουν τα κομμάτια κάτω. Έχουμε λοιπόν τα γραμμοειδή κατάγματα. Μια γραμμή. Χτύπησα και έχει ανοίξει το κεφάλι. Έχει ραίσει. Μία ιατρική έκθεση. Έχουμε τα κατάγματα κάτω από το εγκέφαλο, στη βάση του κρανίου. Δεν φαίνονται αυτά. Πρέπει να τα υποψιαστούμε γιατί είναι πολύ επικίνδυνα. Έχουμε τα εμπειρισματικά. Πιέζω. Βούλιαξε το κόκκαλο μέσα. Πρέπει να κάνω κάτι. Τα κατάγματα, τα γραμμοειδή, αυτές οι γραμμές, ονομάζονται ανάλογα με το μέρος του κρανίου που υπάρχουν. Με μπροστά, με το πια. Πρωταφυτά, ηλιακά κλπ. Ο κόσμος τι φοβάται. Χτύπησε πίσω, λέει. Δεν το φοβάστε το πίσω. Ποτέ. Το πίσω μέρος του κεφαλιού, όταν χτυπήσει τα συμπτώματα είναι δραματικά. Μπορεί να κάνουμε μερικούς, να είναι σε εγκυλία, να μην μπορεί να συνέλθει κλπ. Σπανίως κάνουν αιματώματα. Γιατί είναι πολύ χοντρό το πίσω μέρος του κρανίου, πάρα πολύ χοντρό, και δεν έχει μεγάλα αγκία. Αιμοφόρα αγκία. Τα κατάγματα που φοβόμαστε, τα χτυπήματα είναι στον πρώτο. Αυτό το τμήμα του προγράμματος που λέγεται λεπτοειδές είναι σαν λεπίδι. Λεπτό. Πόσο? 1 χιλιοστό, 2 χιλιοστά. Εδώ 2 εκατοστά. Και από κάτω κρύβεται ένα πολύ μεγάλο αγκείο, ελοχεύει, είναι ένα πολύ μεγάλο αγκείο, ένα πολύ μεγάλο κίνδυνο. Λεπτό το κόκκαλο, κόκκαλο το αγκείο, εύκολα αιματώματα. Αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν συνήθως προβλήματα όταν χτυπήσουν. Χτυπάνε στον πρώτο αφού είναι καλά. Για αρκετή ώρα. Και λέμε δεν είναι τίποτα, θα περάσει εφόσον δεν έκανε και μετά και είσαι καλά. Αυτό είναι επικίνδυνο να πεθάνει ο άρρωστος. Αυτά τα πίσω που έχουν θορυβόδη συμπτώματα δεν τα φοβόμαστε και πάρα πολύ. Εδώ βλέπετε μια ακτινογραφία κρανίου, είναι μια εξέταση απλή και γρήγορη που κάνουμε σώμα χτυπήσει στο κεφάλι και βλέπουμε αυτό, δεν ξέρω αν φαίνεται, μια γραμμή που είναι ένα ρογμώδες αναγραμμωδές κάτω. Αυτό είναι τα βλάβια. Εδώ βλέπουμε ένα άλλο κάταγμα το οποίο έχει ανοίξει. Είναι διαστατικό κάταγμα. Τεράστιο κάταγμα. Και λέμε, μεγάλο κάταγμα θα πάθει ζημιά ο άρρωστος. Το μεγάλο κάταγμα είναι καλύτερο από το μικρό κάταγμα. Διότι αυτό που θα κάνουμε εμείς, σαν γιατροί, να ανοίξουμε το κεφάλι του αρρώστου για να αποσυμπιέσουμε το αιματώμα, το έχει κάνει η φύση. Μικρό κάταγμα, αν κάνει αιματώμα, τα πράγματα είναι πιεσμένα. Μεγάλο κάταγμα έχει ανοίξει το κεφάλι σαν καρπούζι και είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα για μας. Και έχουμε τα κατάγματα τη βάση του κρανίου. Κάτω από το εγκέφαλο όμως μπορεί να σπάσει το κόκκαλο με αποτέλεσμα να βγαίνει από τη μύτη ή από το αυτί, έτσι, ή καμιά φορά και από στα ηγμόρια μέσα, η ηγμορία δεν έχει ακούσει, το υγρό του εγκεφάλου που λέγεται εγκεφαλογέργο και πρέπει να πάμε κάτι να κάνουμε χειρουργικά για να σταματήσουμε αυτή την εκροή, τη διαρροή του εγκεφαλογέργου. Βλέπετε εδώ πέρα ακτινογραφίες, εδώ βλέπετε ένα μεγάλο κάταγμα, και εδώ είναι μια παλιά τομογραφία που βλέπουμε κατάγμα τη βάση του κρανίου. Αυτό να φανταστείτε είναι πίσω
πίσω από τα μάτια, έτσι, ακριβώς είμαστε στο κανάλι, κάτω από τον εγκέφαλό. Και έχουμε τα εγκαισματικά κατάγματα, είπαμε τότε, τελευταία κατηγορία, αυτά που βουλιάζουν μέσα στο κεφάλι του αρρώστου. Αυτά τα σπασίματα μπορεί να είναι ανοιχτά, έτσι, να έχει ένα τράμα απ' έξω, και έχουν υποθεί μέσα από μια σώματα, ρούχα κλπ. Και τα κλειστά. Βλέπουμε μια φωτογραφία, ένα κόμμα το οποίο έχει βουλιάξει μέσα. Να φανταστείτε ότι ο εγκέφαλος είναι μέχρι εδώ, και εδώ πέρα έχει πάει 2-3 εκατοστά ένα κόμμα στο εγκέφαλο. Και το πιέζει. Κάτι πρέπει να κάνουμε στον τομέα. Υπάρχουν και κάποια ενδιέσματα, κάποια εμπισματικά κατάγματα που τα λέμε νεογνικά. Το κόκαλο ενός νεογνού, άμα δείτε, νεογνού είναι ένα παιδάκι από τη στιγμή που θα γεννηθεί πρέπει να αρχίσει τον πρώτο μήνα της ζωής. Από τον πρώτο μήνα μέχρι τον 12ο μήνα είναι βρέφος. Αυτό που λένε οι φίλοι μας οι δημοσιογράφοι, ένα βρέφος 3 ετών δεν ισχύει. Ή ένα νεογνώ 2 ετών. Μετά είναι νύχλιο. Από την ελληνική λέξη το πρώτο νι, όχι και έπος. Δεν μιλάει. Όλα είναι ελληνικά. Όσο και να είναι περίπου. Υπάρχουν λοιπόν κάποια επισηματικά κατάγματα που τα λέμε διεθνώς πικ-ποπ. Έχετε το παράδειγμα του λοιπόν όταν το πιέζετε, ζουλιέται, μπαίνει μέσα και μετά από λίγο βγαίνει μόνο του. Ποιο είναι αυτό το λίγο? Ένα νεογνώ που θα δούμε με τέτοιο κάταγμα θα το περιμένουμε 2-3 μέρες. Μπορεί να βγει το κοκαλάκι έξω, γιατί είναι μαλακό, είναι ελαστικό. Βλέπετε εδώ πέρα ένα παιδάκι που έτσι έχει γεννηθεί, που με αυτή τη χερούκλα το βούτυξε για να το βγάλει γρήγορα, βούλιαξε το κοκαλό μέσα. Το περιμένουμε. Βλέπετε, έχει βουλιάξει το κόκαλο μέσα στον εγκέφαλο. Εμπειρισματικό κάταγμα. Αξιολογική νομογραφία. Ερχόμαστε τώρα λοιπόν με το τρυφωτό της κεφαλής, το κόκαλο, ερχόμαστε παραμέσα. Και έχουμε τις διάφορες βλάβες μέσα πλέον στον εγκέφαλο. Είναι η διάσχεση, η θλάση, η αιμορραγία, η διάσχεση, το ενδοκεφαλικό αιμάτωμα, το υποσκληρίδιο αιμάτωμα και το επισκληρίδιο αιμάτωμα με κεφαλαία αναφωγός και τρόμος, αυτό που ακούγεται στις εφημερίδες, δεν το προλάβαμε οι αιμάτωμα και να το φέρουμε από την επαρχία πέθανε. Διάσχεση, ιατρικός όρος. Δεν είναι δημοσιογραφικός, δεν είναι φιλολογικός. Είναι μια λειτουργική αποδιοργάνωση του εγκεφάλου. Δεν έχει τίποτα ο άρρωστος που πλευράς εξωτερικής τομογραφίας. Ακτινογραφία είναι καλές. Κάνει μετούς, δεν είναι καλά, έχει υπουργεία. Κάποια φορά χάνει και την ομιλία του. Κάνουν μια εξωτερική, δεν έχει τίποτα. Δεν σημαίνει ότι δεν έχει τίποτα ο άρρωστος χειρουργικό. Η διάσχεση λοιπόν είναι κάποιο λειτουργικό πρόβλημα, κάποια αποδιοργάνωση του εγκεφάλου πάνω τα λακκούνια. Η θλάση τι είναι? Όπως χτυπάμε το χέρι μας και μαυρίζει, και αυτό γίνεται στον εγκέφαλο μας μέσα. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Φάρμακα, μονάδες αντικείμενος υγείας, υπομονή και πολλές φορές χάνουμε τον άρρωστο. Διάσχεση είναι ασχιστή ο εγκέφαλος. Μέσα στον εγκέφαλο το αιμάτωμα. Κάτω από τη σκληρά μηνύγια που σας είπα, υποσχηρίδιο αιμάτωμα. Και πάνω από τη σκληρά το εξωτερικό αιμάτωμα. Το έχω βάλει με κεφαλαία, δηλαδή είναι αρκετά συχνό στα παιδιά, στα μεγάλα παιδιά, πάνω των 2 ετών, 2 με 18 ετών, γιατί χτυπάνε εύκολα, παίζουν, κάνουν και το κακό είναι σε αυτά ότι αρκετές ώρες και καμιά φορά και μέρες είναι πολύ καλά. Και το χάνουμε μέσα σε μισή μια ώρα. Δεν προλαβαίνουμε. Αυτά τα παιδιά όμως όταν έρθουν σε παιδική κατάσταση και τα γλιτώσεις είναι μια φοβερά μεγάλη ηθική ικανοποίηση για μας. Να δέψει ένα λάθος στο παιδί, να το βάλει σχεδόν τα χαμένα στο χειρουργείο και την άλλη μέρα να το πατάει. Αυτό το εξυπηρετεί δεν βάζει. Άμα θέλουμε να δούμε μια αξιολογική τομογραφία, να το ο εγκέφαλος, να το αιμάτωμα, ότι είναι άσπρο είναι στην αξιολογική τομογραφία εδώ, για να την άλλη μέρα που έχει χειρουργηθεί το άρρωστος μας, ο τραυματίας, που έχει γίνει καλά. Κάνει και ορισμένους άλλους. Οι γιατροί καμιά φορά κάνουν καμιά φορά. Βλέπετε ένα αιμάτωμα αρκετά μεγάλο, όπως φαίνεται στην αξιολογική τομογραφία. Να το άσπρο, αυτό το πέρα. Σε πάρα πολλές τομές τα αιματώματα. Υποσχηρίδιο αιμάτωμα, κάτω από τη σκληρά μηνύγια. Βλέπετε το αιμάτωμα. Κοιτάξτε, αυτή είναι η μέση γραμμή. Αυτό το πράγμα πρέπει να ήταν εδώ. Έχει σκρώσει τον εγκέφαλο από την εντολιά. Πάρα πολύ βαριές καταστάσεις. Κοιτάξτε, όλα είναι θέματα φυσικής. Όταν μπαίνουμε σε ένα σανσέρ, γράφει άτομο 8 ή βάρος 500 κιλά. Γιατί το λέει αυτό να σκέφτεσαι? Γιατί αν είμαι ο χοντρός των 250 κιλών, δεν θα βγουν λεφτά. Θα βγω και βγουν 4. Επομένως, αυτά είναι πρακτικά πράγματα.
Και το κρανίο μας τι είναι? Είναι ένα σανσέρ που χωράει τρία πράγματα. Τα τρία πράγματα αυτά είναι το αίμα που μπαίνει στον εγκέφαλο, ο εγκέφαλος και το υγρό αυτό που σας είπα διαφορετικό υγρό. Τρία πράγματα. Αν το ένα από τα τρία χοντρίνει, και στην προκειμένη περίπτωση χοντρίνει το αίμα, η αιμορραγία που μαζεύεται πάρα πολύ υγρό στον εγκέφαλο, πρέπει κάποιος από τους άλλους να φύγει. Μεγαλώνει λοιπόν το αιμάτωμα και φεύγει. Τι θα φύγει? Το πιο άσπρο, θα το το υγρό. Σε δεύτερη φάση, τι θα φύγει? Το ίδιο το αίμα. Δεν θα μπαίνει αίμα στο κεφάλι μου να μου αιματώσει, να ζήσει ο εγκέφαλος μου, θα πεθάνω. Τι θα φύγει? Ο εγκέφαλος. Μα πού θα πάει? Όπου υπάρχουν τρύπες θα αρχίσει να βγαίνει. Το λέμε στην ιατρική εμβολιασμό. Επομένως, όταν μεγαλώνει κάτι στο κεφάλι μας, κάτι πρέπει να φύγει. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά τα οποία γινόταν με αυτή την κατάσταση στην παθολογική που λέγεται υγρογέφαλος. Θα μου πείτε πόσο? 200 το χρόνο. Τα οποία θα χειρουργούμε. Τα 200 το χρόνο, στα 10 χρόνια είναι 2.000. Στα 20 είναι 4.000. Δηλαδή, όσο χρόνο δουλεύω εγώ σε αυτό το συγκεκριμένο νοσοκομείο, αυτός ο αριθμός που σας είπα, των παιδιών που είναι καλά, κυκλοφορούν ανάμεσά μας και έχουν μια συσκευή στο κεφάλι τους, που διώχνει το υγρό μονίμως. Αυτή η συσκευή έχει το καλό ότι τα κάνει ζωντανά τα παιδιά και φυσιολογικά, έχει το κακό όμως ότι αν χτυπήσουν κάνουν εύκολα αιματώματα, διότι υπάρχει εύκολος τρόπος διαφυγής του υγρού. Σας είπα όταν μεγαλώσει κάτι πρέπει να φύγει. Αυτό το κάτι, άμα φεύγει πολύ εύκολα, που στα συγκεκριμένα παιδιά αυτά φεύγει πολύ εύκολα το υγρό αυτό, κάνουν εύκολα αιματώματα. Γι' αυτό το μεγάλο νούμερο που σας είπα, που είναι 2, 3, 4, 5, 10.000 παιδιά που κυκλοφορούν στην πατρίδα μας με αυτή τη συσκευή στο κεφάλι τους, και τώρα τελευταία έχει αυξηθεί πάρα πολύ αυτός ο αριθμός, με χτυπήματα πολύ απλά κάνουν πολύ μεγάλα αιματώματα. Ένα αιμάτωμα σε ένα παιδί που έχει το κέφαλο, το μαύρο είναι υγρό. Ερχόμαστε τώρα λίγο παραμέσα και βλέπουμε ενδοκεφαλικό αιμάτωμα μέσα στον εγκέφαλο. Πρέπει να το βγάλουμε. Εδώ όμως σκαλίζουμε τον εγκέφαλο, δεν σκαλίζουμε την εσωτερική κεφάλια, σκάλουμε μέσα στον εγκέφαλο. Βαριές καταστάσεις. Είδημα, πρίξιμο. Δεν βλέπουμε αιμάτωμα, αλλά ο εγκέφαλος είναι τεσσαρισμένος. Βαρύτατες καταστάσεις που τις περισσότερες φορές μας δίνουν τα χέρια. Προτιμούμε εμείς να έχουμε ανάγκη στον άνθρωπο να μπορούμε να τον χειρουργήσουμε, παρά έναν που δεν μπορούμε να τον χειρουργήσουμε και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Διάφορες τέτοιες εικόνες, ειδήματος, και ερχόμαστε τώρα στο ευγενές χώρο που λέγονται πυροβόλα όπλα. Τα πυροβόλα όπλα στην Ελλάδα ευτυχώς ακόμα δεν είναι πολλά. Ευτυχώς. Δυστυχώς όμως με την εξέλιξη του ανθρωπίνου είδους γίνονται περισσότερα. Οι δυτικές χώρες είχαν πάρα πολλές κακώσεις και έχουν πυροβόλα όπλα. Εδώ έχουμε λίγες, 10-15 το χρόνο. 10-15 το χρόνο είναι μία το μήνα. Μιλάμε για ένα πληθυσμό 10 εκατομμυρίων. Στις οποίες καλούμαστε να κάνουμε κάτι. Εδώ είναι ένα όπλο παιδικό. Δεν είναι εναντίον των παιδικών παιχνιδιών που είναι πολεμικά. Το παιδί από τη φύση του είναι έτσι, τόσο ώστε να είναι πολεμιστής. Ό,τι και να κάνουμε. Και κούκλα να του πάρουμε, το αγοράκι θα την κάνει όπλο και θα παίζει πόλεμο με το αδερφάκι. Αυτό λοιπόν το πιστόλι το παιδικό έχει από κανονισμό της ΑΟΚ μπροστά από τα παιδικά πιστολάκια έχουν μια τάπα κόκκινη. Την οποία όμως οι πιτσιρικάδες δεν την βγάζουν. Και όχι μόνο τη βγάζουν, εδώ πέρα παίρνουν αυτά τα καψούλια τα οποία είναι μια μικρή ποσότητα πυρητήτων παροχιού, η οποία κάνει μια εκτόνωση. Κάποιο λοιπόν παιδάκι έβγαλε την τάπα, σφήνωσε ένα ξύλο, έβαλε ένα καψούλι και πυροβόλησε το δεκάκι της επαφής. Με το καψούλι. Με αποτέλεσμα το ξύλο να βουλιάξει να πάει εδώ μέσα, βλέπετε το κρανίο του παιδιού και έχει φτάσει 4 εκατοστά μέσα. Το κόκαλο, το ξύλο και η πυρίτιδα καρφώθηκε μέσα στο μικρό το δεκάκι που ήταν 2 χρονών από ένα παιδικό παιχνίδι. Επομένως, ναι, στα παιχνίδια αυτά, αλλά πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, ιδίως όταν έχουν πυρίτιδες. Αυτά δεν τα που έχουν το Πάσχα, τα πιστηρίκια που κάνουν από το γέννη, είναι απαράδεκτα όσο καταλαβαίνετε. Και βλέπετε με διαχειριστικά να έχουμε βγάλει το κόκαλο, το ξύλο και χάσματα από το καψούλι αυτό που είχε μείνει στο κεφάλι του παιδιού. Δεν είναι καλά. Εδώ είναι ένας φιλόστροφος πατέρας, ο οποίος τάισε το παιδί του με ένα δίκανο. Αυτά όλα τα πολλά, ό,τι είναι σύγκρουση στην αξιολογική τομογραφία είναι παράστατα. Μιλάμε για μπορεί να είναι 400, είναι σκάγια. Έτσι. Είναι περιστατικά δικά μας. Μην νομίζετε ότι είναι από Αμερική και δυτικές χώρες, είναι περιστατικά δικά μας. Είναι πάρα πολλά σκάγια τα οποία καταλαβαίνετε
Για να τα βγάλει αυτά να καταστρέψει το μισογεύμα. Το περίεργο. Αυτό το παιδί δεν είναι τίποτα. Είναι καλά. Αυτό το παιδί. Δεν φαίνεται καλά, είναι μια παλιά κτηνογραφία του 1990-91. Έχει μια σφαίρα από ένα καλάθι που είναι στον εγκέφαλο. Είναι ακριβώς αυτό το σημείο. Στο κέντρο του εγκεφάλου. Και βλέπετε εδώ κατά τη διάρκεια του χειρουργείου που το αφαιρούν. Το παιδί είναι καλά. Κορίτσι. Δεν θα σας κουράσω πολύ. Θα θυμάστε παλιά από τις εφημερίδες που λέγανε αυτός χτύπησε και είναι σε κόμμα. Είναι σε λιποκομματώδη κατάσταση. Είναι αυτό που λέμε καρυβαρία. Αυτά τα πράγματα δεν είναι υποκειμενικά. Τι είναι σε κόμμα ή είναι λιποκομματώδη κατάσταση. Βγήκαν λοιπόν οι Εγγλέζοι που ήταν πρωτοπόροι αυτό το θέμα, μάλιστα οι Σκοτσέζοι, με ένα καθηγητή τεχνολογική, και προσπαθήσανε να κάνουν μια κλίμακα να μετράνε πόσο βαθιά είσαι χτυπημένο ή πόσο ελαφρά είσαι χτυπημένο. Και αυτή η καθιερώθηκε το 1967 ως κλίμακα της Γλασκόβης. Αν ακούσετε έναν γιατρό που ξέρει τη δουλειά του, ας είναι και παθολόγος, τουλάχιστον θα την είχε ακούσει. Και από αυτό μπορούμε να μετρήσουμε ότι εγώ που έχω χτυπήσει, έχω κλίμακα της Γλασκόβης 15. Α, είναι καλά. Έχω κλίμακα της Γλασκόβης 3. Α, θα πεθάνω. Έχουμε άριστα το 15 και 0 έχουμε το 3. Και όλες οι ενδιάμεσες καταστάσεις μας δίνουν εμάς τους γιατρούς να καταλάβουμε πόσο βαριά είναι ο άρρωστος. Με παίρνει στην τηλέφωνο από την άξο και μου λέει: χτύπησε ένα παιδί και είναι σε κλίμακα της Γλασκόβης 8. Στείλτε το τώρα. Να πεθάνει. Έτσι. Και πώς είναι μετά από αυτή. Δεν θα σας κουράσω πολύ για να τελειώνω. Μετράμε 3 παραμέτρους. Αν μπορεί να μιλήσει ο άρρωστος, αν ανοίγει τα μάτια του και τι κινήσεις κάνει. Όπως καταλαβαίνετε, ένας άνθρωπος που μιλάει προσανατολισμένος είναι καλύτερα από ένα που μου κρίζει. Δηλαδή, άμα εγώ λέω, εγώ χτύπω το κεφάλι μου, ρωτήσω δεν σου προλέγεσαι, Σπαγιανός Γεώργιος είναι τόσο χρονό και μένω εκεί, είμαι προσανατολισμένος. Άμα του πω όμως ανεδαφικά πράγματα, είμαι προσανατολιστής. Αν η βαθμολογία θα είναι πρώτος, θα είναι δεύτερος. Εάν μου πεις φύγει το χέρι μου και του φύγω το χέρι, εκτελώ το λες. Κάνω αυτό που μου λέει. Είμαι καλύτερος από το να μου πει σπίτι το χέρι μου και τόσο μια. Αυτό είναι χειρότερος. Και με αυτή τη βαθμολογία που βλέπετε εδώ πέρα, έχουμε ένα άθροισμα από κάτω και λέμε το 15 είναι το άριστα, ένα φυσιολογικό, και το 3 είναι το 0. Και βέβαια στα παιδιά που δεν μπορούμε στα μωρά να έχουμε αυτή τη κλίμακα, γιατί βέβαια είναι ένα παιδάκι να οδηγήσει προσανατολισμένο, ξέρετε τα βγαίνουν από την καθημερινή ζωή. Κάποια στιγμή είχε χτυπήσει ένα, είχε πάει στο ένα νοσοκομείο τη Βούλα και το ρώτησε ποιο είναι αυτό που είναι ο πρωθυπουργό τη χώρα. Για να καταλάβει ο προσανατολισμένο. Και έγινε καλά αυτό ο άνθρωπο και τον πήγε σε εφημερίδες ότι ήταν ένα εκεί που μου σημαντικά. Και ενδιαφερόταν ποιο είναι ο πρωθυπουργό τη χώρα. Γι' αυτό θέλει ο γιατρό να είναι πολύ πονηρός για να ξέρει τι ρωτάει. Και πόσο επεκτείνεται. Έχουμε λοιπόν αυτή την κλίμακα στα παιδάκια που είναι εντελώς διαφορετική και λέμε ξύπνο, το λέμε Α, μιλάει, μου γκρίζει, φωνάζει Β, όταν το χτίζουμε με τον πόνο αντιδράει και όταν δεν κάνει τίποτα είναι το Γιου. Και ερχόμαστε τώρα πώς μπορούμε να ψάξουμε έναν άνθρωπο που χτίζει στο κεφάλι. Είναι αυτές οι ακτινογραφίες, πάντα το θα μου πείτε. Όχι πάντοτε. Ιατρικός, όχι πάντοτε. Νομικός πάντοτε. Διότι δεν είναι ιατρικός ένα παιδάκι που θα πέσει από 3 εκατοστά ή ένα ενήλικα που θα χτυπήσει το κεφάλι λίγο στον τοίχο. Είναι σχεδόν σίγουρο ότι δεν έχει πρόβλημα, αλλά μας λέει την αλήθεια. Θα μου πείτε γιατί δεν μας πει την αλήθεια. Έρχονται παιδιά στο νοσοκομείο που έχουν μέσα από τον πρώτο όροφο και λένε μέσα από το κρεβάτι. Όχι τα παιδιά, οι γονείς. Ή αυτοί που το φυλάει, γιατί φοβάται. Είναι καθημερινό φαινόμενο. Και πρέπει να είμαστε λίγο καχύποπτοι. Η αξιολογική τομογραφία, βέβαια, από την εποχή του 1974 έχει δώσει μια πολύ μεγάλη κλωτσιά στην νευροχειρουργία προς τα μπρος. Μειωθήκαν πάρα πολύ, κατά 50% οι επεμβάσεις και οι παρεμβάσεις που κάνουν την νευροχειρουργοί και μας έχει κλείσει τα χέρια. Το υπερηχογράφο είναι μια εξετάση που είναι για τα μωρά που έχουν ανοιχτές περιοχές του κρανίου και αυτά τα μόβ είναι παλιές εξετάσεις που δεν υπάρχουν σήμερα. Η μαγνητική τομογραφία δεν εμπνέεται για κακώσεις. Χτύπησε ο παππούς του τώρα μια μαγνητική που δεν πάρει ακτινοβολία. Γιατί είναι 87 χρονών, άμα πάρει ακτινοβολία και κάνει ευκαιρία στα 98, πώς πεθάνει. Δεν εμπνέεται η μαγνητική για κακώσεις. Γιατί? Πρώτον, γιατί δεν δείχνει κόκαλο, η μαγνητική τομογραφία δείχνει ισούς που έχουν νερό και το κόκαλο δεν έχει νερό.
Και δεύτερον, δεν δείχνει τα πρόσφατα αιματώματα. Μπορεί να χάσουν ένα αιμάτωμα από τη μαγνητική τομογραφία. Η αξιολογική είναι σίγουρα θα το δείξει. Και έχουμε και κάποιες επιλογές που είναι απότερες μετά από καιρό. Πόσο καιρό? Ένα χρόνο. Έτσι. Που είναι οι επιληπτικές κρίσεις, χτυπάω στο κεφάλι και γίνομαι επιληπτικός. Πότε? Μέχρι και 6 μήνες και ένα χρόνο. Να τρέχει η μύτη μου, η εγκεφαλοτρία ή το αυτί μου. Πότε? Μετά από 3 μήνες. Και το κάταγμα αυτό που ήταν μια αεροπλή να αρχίσει να μεγαλώνει. Πότε? Μόνο στο 15. Και βλέπουμε, δεν είναι συχνές οι επιληπτικές κρίσεις. Λένε καμιά φορά οι γονείς, χτύπησε το παιδάκι μήπως γίνει επιληπτικό. Είναι σπάνιες. Και προϋποθέτουν για όλο χτύπημα. Όχι για ένα απλό χτύπημα, θα κάνει επιληψία. Το να βγάζουμε εγκεφαλωτικό υγρό από τη μύτη ή από το αυτί είναι μια σπάνια επιλογή, σπάνια για τον πολύ τον κόσμο, στον κάνουμε αρκετά συχνά, που καλούμαστε να την κλείσουμε, να κλείσουμε την τρύπα, να κλείσουμε τη βρύση. Γιατί να κλείσουμε τη βρύση? Γιατί όπως βγαίνει το υγρό προς τα έξω, μπορεί να είναι το υγρό προς τα μέσα. Δηλαδή το υγρό προς τα μέσα μπορεί να είναι πληγή και να πεθάνει. Επομένως, τρέχει η μύτη μας μετά από το χτύπημα νερό, έτσι, νερό της βρύσης όμως, όχι αίμα ή νύξα. Πολλές φορές μας λένε οι συγγενείς τρέχει ένα πράγμα. Νερό, όχι. Ησυχάσαμε. Έτσι. Αυτά είναι λίγο ιατρικά. Και βλέπετε ένα πιτσιρικά, ο οποίος είναι στο χειρουργείο. Έχουμε σκύψει το κεφαλάκι του και από εδώ βγάζει μια σταγόνα νερό. Βλέπετε. Αυτό δεν είχε χτυπήσει πριν από 1-2 χρόνια. Έκανε ρινόρια του εγκεφαλοτρίου, έβγαζε υγρό του εγκεφάλου από τη μύτη και καλούμαστε να το κλείσουμε τη συντηρία. Πώς? Πηγαίνοντας πίσω από τον εγκέφαλο, μέσα από το καρδιά από πίσω, πάνω από τα μάτια, να βρούμε το χάσμα, την τρύπα και να την κλείσουμε. Δηλαδή, είναι διάφορα υλικά που μπορούμε να βάλουμε. Και η σπάνια επιλογή, ένα κάταγμα, αυτή η γραμμή να αρχίσει να μεγαλώνει, να μπει ανάμεσά της γραμμής ο εγκέφαλος και η μύτη και να το ανοίξει το κάταγμα και βλέπετε ένα τραυματία με ένα ρογμώδες κάταγμα, μια γραμμή δηλαδή, μετά από 6 μήνες να έχει ανοίξει, σαν καρπούζι το κεφάλι. Γιατί πήγε ο εγκέφαλος ανάμεσα και δεν το αφήνει να κλείσει. Τα διευνώματα κατάγματα σπάνια υπάρχουν. Σε μικρά παιδιά κυρίως. Θα σας δείξω 2 χειρουργικές εικόνες. Βλέπετε εδώ πέρα στην αξιολογική τομογραφία ότι είναι άσπρο, είναι κόκαλο. Αυτό το πράγμα, το χάσμα, ήταν μια γραμμή σαν ρίγα. Και σε 6 μήνες έγινε αυτό το έγκλημα. Διευρυνόμενο κάταγμα. Άνοιξε το κάταγμα. Πρέπει να το κλείσουμε. Πώς? Χειρουργώντας τον άρρωστο. Βλέπετε τον άρρωστο που είναι ζωγραφισμένο στο χειρουργείο. Κατά τη διάρκεια του χειρουργείου, αυτό είναι το κόκαλο και αυτή είναι η γραμμή του κατάγματος από την οποία προβάλλει ο εγκέφαλος από μέσα. Έτσι, πρέπει να το βάλουμε στη θέση του και να το κλείσουμε το κάταγμα από πάνω. Να κλείσουμε τη μύτη, να την βαλώσουμε, να την ράψουμε με διάφορα μοσιέματα που έχουμε και μερικές φορές να βάλουμε και κόκαλο από τις άλλες περιοχές του σώματος του τραυματία, μπορεί να είναι τα πλευρά, μπορεί να είναι τα λαγόνια ή μπορεί να είναι άλλες περιοχές του κρανίου που έχουν περισσότερο κόκαλο και τις παίρνουμε, τις βάλουμε από πάνω, οστροποιείται και κλείνει το κάτω. Και έρχομαι στα πρώτα τελευταία τώρα για τις εξπόρες του πολύ. Αυτοί που κάνανε την κλίμακα, το πόσο παλιά είναι χτυπημένος ανασάραστος στη κλίμακα της γλασκόπης, κάνανε και την κλίμακα της αποκατάστασης. Πόσο καλά μπορεί να γίνει. Έχουμε ακούσει άνθρωπος που χτύπησε και έμεινε φυτό. Πόσο το περιμένουμε. Λένε καμιά φορά την περάσει μετά από 20 χρόνια και εξήγηση. Μύθος. Είπαμε λοιπόν ότι θα πάρουμε κάποια στάδια. Ένας που θα χτυπήσει και θα είναι φαγιά σε μια μοναδική θεραπεία, πόσο καλά μπορεί να γίνει. Και έχουμε. Να ξαναγυρίσει εκεί που ήταν. Είναι σε παρένταση. Ήμουν γιατρός, είμαι φοιτητής, ό,τι έκανα να το κάνω. Η καλύτερη εξέλιξη. Θα μου πείτε, δεν μου αφήσει τίποτα. Κάτι σου αφήνει. Δεύτερον, να μην επανέλθει στην κατάσταση που ήταν, να είναι ανεξάρτητος. Ένα άτομο το οποίο ήταν επιστήμονας, να μην πάει στην δουλειά του, αλλά να τρώει μόνος του, να βγει στην τουαλέτα μόνος του, να βγαίνει έξω να παιδείται τον εαυτό του, να πουλούσε κλπ. Τρίτον, εξαρτώμενος. Να είσαι εξύπνος, να μιλάς και να καταλαβαίνεις, αλλά να έχει μια γυναίκα να πηγαίνει στην τουαλέτα να περπατάς. Φοιτητική κατάσταση. Ιατρικός όρος και όχι δημοσιογραφικός ή βιολογικός. Τι είναι? Να έχω ρυθμούς βιολογικούς, να ξυπνάει τα χειμώνα, να μην αντιλαμβάνομαι. Να μην καταλαβαίνω τι που βρίσκομαι, να μην καταλαβαίνω τους οικείους μου, να μην φάω πράγματα αναγκαστικά τα οποία να εκλαμβάνονται από τους οικείους. Α, δάκρυσε ο Τάκης, άρα κατάλαβε τη μαμά του.
Έτσι. Και να έχουν περάσει 25 χρόνια και η δόλια μάνα με περιμένει ο Τάκης να γίνει καλά. Και αυτό ήταν η χειρότερη εξέλιξη του πράγματος. Και θα μου πείτε, δεν μπορεί εγώ να είμαι σε θετική κατάσταση και να γίνω καλά, ή δεν μπορεί να είμαι εξαρτώμενος και να γίνω ανεξάρτητος. Και θα σας απαντήσω το εξής. Ότι η αποκατάσταση είναι άλλη στα παιδιά και άλλη στους ενήλικες. Τι εννοώ? Ότι στους ενήλικες το ανέβασμα της σκάλας αυτής είναι μια βαθμίδα. Δηλαδή από εξαρτώμενος να γίνω ανεξάρτητος. Ή από ανεξάρτητος να επανέλθω στη φυσιολογική κατάσταση. Να ανεβώ 2 βαθμίδες είναι πολύ σπάνιο. Θα πάει στο Ισραήλ αυτός που είπε με το αεροπλάνο τότε να γίνει καλά. Αν τον είδατε πόσο καλά ήρθε, στις εφημερίδες και στις τηλεοράσεις, τον έχω και εγώ. Έτσι. Μία βαθμίδα θα ανέβεις. Θα μου πείτε, δεν υπάρχει βοήθεια? Υπάρχει βοήθεια. Υπάρχει επιτάχυνση της καταστάσεως. Αλλά δεν ανεβαίνει ο γίγας πολύ. Πόσο μπορεί να το ένας? 6 μήνες. Στον ενήλικα, 6 μήνες. Γενικώς είναι δύσκολη η επανέλυση. Ο ενήλικος όταν χτυπήσει συνήθως κάποιο, μιλάμε για μια βαριά 229 μονάδων και στα νοσηλείας. Επανεντάσσεται δύσκολα, ξαναγίνεται αυτό που ήταν. Στα παιδιά. Τα παιδιά που είναι ανοχές, αντοχές, καλύτερες, εφεδρείες πολλές και στον εγκέφαλο τους. Μπορεί να η βελτίωση να αφορά 2 ή και 3 βαθμίδες. Δηλαδή η υποφυτική κατάσταση να γίνει ανεξάρτητο ή από εξαρτώμενο να γίνει φυσιολογικό. Είναι φοβερά καλύτερη η αποκατάσταση στα παιδιά. Ο χρόνος όμως είναι μεγαλύτερος. Μπορεί να παίρνουν και 2 και 2,5 χρόνια. Δηλαδή, αν παιδί είναι σε κόμμα 1 χρόνο, 1,5 χρόνο, να έχουν απελπιστεί όλοι και να λέει γιατρός, κάντε την υπομονή και να δικαιωθεί. Αυτό σημαίνει στα παιδιά. Και εύκολα επανεντάσσονται. Αλλά αυτά τα παιδιά που έχουν χτυπήσει εδώ πέρα και επανεντάσσονται εύκολα, επειδή έχουν περάσει κάποιες χρονιές από τότε που επινοήθησαν αντιδικές θεραπείες, 10 ετίες, βλέπουμε ότι εύκολα κάνουν αυτό που λέμε Alzheimer στη μεγάλη ηλικία. 45, 55, 65 χρονών ξεκουχαίνουν. Γιατί? Γιατί δυστυχώς το μόνο κύτταρο που δεν ξαναγεννιέται στον άνθρωπο είναι το εγκεφαλικό κύτταρο. Το γύρω στο εγκεφάλαιο αρχίζει την ηλικία των 5 ετών. 5 χρονών, 6 χρονών είναι γερασμένος ο εγκέφαλος. Βλέπετε ένα παιδάκι πρώτη δημοτικού διαβάζει ένα πείμα και το μαθαίνει με 2 αναγνώσεις. Και αυτός που είναι 20 για το μάθει πρέπει να κάνει 50 αναγνώσεις. Και λέμε κουράστηκε. Δεν κουράστηκε. Είναι γέρος. Ο εγκέφαλος είναι γέρος μπροστά σε αυτόν τον 5 ετών. Απλώς δεν είναι τόσο γέρος ούτως ώστε να τον καταλαβαίνουμε στην καθημερινή πράξη. Δηλαδή να είναι ένας 90 χρονών ή 70 ή 80 που έχει άνοια και να έχει αυτό που λέμε ξεκουχιάνει. Δυστυχώς βλέπουμε πολλά παιδιά που έχουν χτυπήσει μικρά να κάνουν πολύ εύκολα προγειονικές άνοιες. Και θα ήθελα να τελειώσω ότι πρέπει να προσέχουμε το παιδικό ατύχημα. Τα ατυχήματα γενικώς πρέπει να τα προσέχουμε, διότι είναι πολύ μακάβριο και πολύ αστείο με την κακή έννοια να χάνει ένα στη ζωή του την υγεία του ατύχημα. Καταλαβαίνετε πώς θα νιώσει η οικογένειά μου αν αυτή τη στιγμή εγώ καταλάβω τον τρόπο και μείνω παράλυτος. Είναι τραγικό. Σε μια κατάσταση μια οικογένεια η οποία έχει συνέχεια και δεν έχει κανένα πρόβλημα, να του παίξει ένα τηλέφωνο και να του λέει: έχετε ένα παιδί που λέγεται τάδε, ναι, έλατε να βάλετε το πτώμα του. Αυτό το πράγμα να το ζήσει κανένα από κοντά δεν μπορεί ποτέ να το καταλάβει. Και είναι το μόνο πρόβλημα που έχω εδώ και πάρα πολλά χρόνια που είναι 32 χρόνια γιατρός. Είναι το μόνο πρόβλημα που έχω. Κανένα άλλο πρόβλημα δεν έχω. Έχω αντιμετωπίσει πάρα πολλά προβλήματα στη ζωή μου, στην ιατρική μου καριέρα, αλλά αυτό είναι πολύ κρύο. Θα του λες: ελάτε να πάρετε το παιδί σας το οποίο δεν ζει. Η Ελλάδα να πάρετε το παιδί σας που είναι μισό. Τραγικό. Και λέω για το παιδικό ατύχημα γιατί τα παιδιά μπορεί να κάνουν αυτό που δεν υπολογίζει κανένας. Αυτό θα κάνει το παιδί. Μα θα πέσει από το μπαλκόνι. Θα πέσει από το μπαλκόνι. Θα πιάσει το σύλλογο το ηλεκτρικό. Θα πιάσει το σύλλογο το ηλεκτρικό. Έτσι. Και έχω 2 αστείες φωτογραφίες για να καταλάβετε πόσο περίεργο είναι ένα παιδί. Και βλέπετε εδώ πέρα στην αγωγή ενός αεροπλάνου, και βέβαια τεχνητή εικόνα από τους υπολογιστές. Ο πιτσιρικάς που έχει πιαστεί από τον καθαριστήρα του αεροπλάνου ή αυτός που έχει κάνει skateboard που το έχει καρφώσει αυτό με το σουηδικό αυτό αεροπλάνο του Σάββατο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτή είναι μια θέα από την περιοχή Τέρμα Παπαγού, το σπίτι μας στο Ρεύανο. Και θα ήθελα, αν έχετε κάποια ερώτηση, κάποια παρατήρηση, ευχαρίστω να απαντήσω. Είπα κάτι που θα σας το υποσχέθηκα, μας κάνετε τίτλια. Θα μου επιτρέψετε. Γι' αυτό θέλετε να ρωτήσετε. Πεντοκρατήριο. Το 1912 η ωραία μας πατρίδα είναι στη γραμμή αμφραγικού παγασιτικού. Η πολιτική ηγεσία λέει δεν διεκδικούμε τίποτα.
Εδώ είμαστε, μια χαρά είμαστε, δεν πάμε παραπάνω. Γιατί άλλωστε δεν πάμε παραπάνω. Μια χαρά είμαστε. Θυμίζει πολιτικούς ταγούς της σημερινής εποχής. Ο Δεκανέας λοιπόν Τερτύπης παίρνει μια δημιουργία και λέει 20 χιλιόμετρα στο τουρκικό έδαφος, στην περιοχή Λαρίσης, πιάνει μια γέφυρα και λέει: εγώ δεν τον πίσω. Η κυβέρνηση τον αποκηρύσει ως ρεύλος επαναστάτη. Δεν ξέρουμε τι είναι αυτός, είναι αντάκτης, θα τον περάσουμε στρατιωτικείο. Αγαπητοί φίλοι οι Τούρκοι, μας συγχωρείτε που σας φέραμε σε δύσκολο πρόβλημα, αλλά ο Τερτύπης δεν φεύγει από εκεί. Και αναγκάζει ο ελληνικός στρατός με αυτή τη διαλίδα, μπορεί να είναι 100% έτσι, να κάνει προέλαση και να ελευθερώσει την υπόλοιπη παρτίδα μετά το 12. Και επειδή ο Τερτύπης τους έκανε κρατήρια, δεν γύριζε πίσω, έχει επικρατήσει τη γλώσσα μας, αυτό μας κάνει κρατήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αφού σας ευχαριστήσουμε για την πλήρη ανάλυση, να ερωτήσω. Γνωρίζουμε ότι τα οστά ενδυναμώνουν μέχρι τα 50 κτλ. Μετά αρχίζουν, αδυνατίζουν. Ο εγκέφαλος, το κέλεφος του εγκεφάλου, αδυνατίζει και αυτό το οστό. Η πρώτη παρατήρηση δεν ξέρω αν το έχετε διαβάσει κάπου ή το σκεφτήκατε, είναι πάρα πολύ σωστή. Εκεί που είναι η μεγαλύτερη σκλήρηση των οστών είναι την 6η-7η δεκαετία της ζωής. Στην 7η. Δεκαετία. Δηλαδή 60-70 χρόνια είναι το πιο σκληρό κόκαλο. Δεν αδυνατίζει το οστό. Έτσι. Τα πλατέα οστά δεν αδυνατίζουν, αδυνατίζουν τα μακρά οστά. Γι' αυτό ένας ηλικιωμένος πάει εύκολα το μυρό του, σπάει το βραχίωνα, πάει τα σύνολα. Τα πλατέα οστά, όπως είναι η πίελος, όπως είναι το κρανίο, δεν αδυνατίζουν. Τι συμβαίνει όμως? Ο εγκέφαλος ατροφεί. Και όταν ατροφεί μικραίνει. Επομένως γίνεται ένα καρύδι πιο μικρό, με αποτέλεσμα να υπάρχει μεγάλος χώρος μεταξύ του εγκεφάλου και του κρανίου. Και αυτός ο χώρος που δίνει την ευκαιρία σε ένα αιματώμα να αναπτυχθεί, μας κάνει αυτά τα αιματώματα που θα λέμε χρόνια υποσχέδια και στους ηλικιωμένους ανθρώπους της 6ης, 7ης και 8ης δεκαετίας της ζωής είναι πολύ συχνά. Αν χτυπήσουν. Μιλάμε για νόσο ηθοποιό, υποδίεται τα πάντα, ψυχιατρική νόσο, Αλτσχάιμερ, ηροκέφαλο της ιατρικής ηλικίας, επιληπτική νόσο. Συνήθως τα χτυπήματα είναι ελάχιστα, πολύ μικρά, τόσο πολύ που ένα 80% δεν το θυμούνται. Δεν χτύπησε. Ή χτύπησε πολύ λίγο. Και επειδή όμως υπήρχε αυτός ο χώρος, αυτός ο χρόνος που μας είπα, ότι υπάρχει χώρος, δεν πρέπει να κάνουμε μάθημα. Και τα κάνουμε αρκετούς μήνες μετά τα αιματώματα αυτά. Παραδείγματα. Πέφτει ο Ρίγαν από το άλλο 4 Ιουλίου και χειρουργείται Νοέμβριο. Πέφτει ένα αεροπλάνο από το Γιασέρ Αραφάτ Ιανουάριο και χειρουργείται Ιούνιο. Από χρόνια 20 εβδομάδων. Γι' αυτό ένας ηλικιωμένος που θα χτυπήσει. Θα το αντιληφθούμε. Κάποια φορά η μάνα μου είναι 94, τότε χτυπάει και δεν το λέει. Χτύπησε η μητέρα μου πριν από μερικούς μήνες. Ήταν καλά. Αξονική της έκανε 2 μήνες. Και τότε περίμενε το αίμα. Έτσι. Επομένως, ένας της 5ης, 6ης, 7ης δεκαετίας που θα χτυπήσει, εάν μετά από ορισμένους μήνες, πόσους πολλούς μήνες, μέχρι 12 μήνες, δεν είναι καλά, οτιδήποτε και να έχει, γιατί είναι νόσος ηθοποιός, μπορεί να υποδίεται το νευρικό σύστημα τα πάντα, καλό του να μια ξενική τομογραφία. Επομένως, το κόκαλο δεν αδυνατίζει, αδυνατίζει όμως ο εγκέφαλος και είναι πιο ευάλωτος σε 700 χρόνια. Επηρεάζονται τα καρούγκολα στην παιδική ηλικία που έχουμε όλα τα παιδιά? Όχι. Που δεν έχουμε. Όχι. Επηρεάζονται για να επηρεαστεί ένα παιδί. Μετέπειτα. Όχι. Για να επηρεαστεί ένα παιδί, προϋποτίθεται να υπάρχει μήνυγκοεγκεφαλική ουλή. Δηλαδή, κλάση μήνυγκος, κλάση κεφάλου. Από αυτά τα χτυπήματα, τα αστεία από όλα τα παιδιά έχουμε, δεν επηρεάζεται αυτός. Πόσα εκατομμύρια, δισεκατομμύρια κύτταρα έχει ο εγκέφαλος? Ο εγκέφαλος γεννιόμαστε με 5 τρισεκατομμύρια κύτταρα. Το οποίο δεν ανανεώνεται. Δεν ανανεώνεται. Μετά το 5ο έτος αρχίζουν και φθήνουν. Κοιτάξτε, η εξυπνάδα ενός ανθρώπου δεν εξαρτάται από πόσα κύτταρα έχουν. Όχι. Εξαρτάται από πόσες συνδέσεις έχουν. Δηλαδή, όταν πέθανε ο Αϊνστάιν το 1955, την ημέρα που είχε καλό πάθανε ο Αϊνστάιν. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Μετρήσαμε τον εγκέφαλό του.
ήταν το μικρότερο βάρος που έχει ένας άνθρωπος στο διάφορο, 1100 γραμμάρια. Είναι από 1050 έως 1300 έως 1500. Επομένως, ο Εισάιν είναι και μικρό εγκέφαλο. Δεν έχει σημασία πόσο όγκο ή πόσα κύτταρα έχει ο εγκέφαλος, αλλά τι συνδέσεις έχουν. Τις συνδέσεις τις λέμε συνάψεις. Πόσο πολυπλοκότητα υπάρχουν συνδέσεις μεταξύ των νευρικών κυττάρων. Και οι συνδέσεις αυτές γίνονται γονιδιακά, δηλαδή εγώ είμαι άνθρωπος και θα μιλήσω έτσι κι αλλιώς, αλλά γίνονται και από εξωτερικούς παράγοντες. Διότι αν είμαι άνθρωπος και μεγαλώσω στη ζούγκλα, δεν θα μιλήσω ποτέ να δεν ακούσω κάποιον που μιλάει. Έτσι. Μέχρι ενός ορίου βέβαια. Γιατί δυστυχώς υπάρχουν άνθρωποι έξυπνοι, υπάρχουν άνθρωποι μη έξυπνοι. Βέβαια η θεωρία των μη έξυπνων είναι ότι είμαστε δικαστικοί και να διαβάσουμε και είμαστε έξυπνοι. Δεν είναι έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι ευφυείς. Αυτοί έχουν μεγαλύτερες συνδέσεις, συνάψεις στην ιατρική στον εγκέφαλο τους. Τώρα, από την ηλικία των 5 ετών, αυτά τα κύτταρα αρχίζουν να καταστρέφουν και δεν να γεννώνται. Φύγει δηλαδή η ποσότητα των εγκεφαλικών κυττάρων, επομένως και των συνάψεων. Το πόσο γρήγορα φύγει είναι εξαρτάται από την κοινωνικότητα. Βλέπετε ανθρώπους που έχουν γεωργικές άγγες ή προγεωργικές άγγες Αλτσχάιμερ σε πολύ νέα άτομα, από το μέρος που ζω, στην Αφρική, γιατί να έχω προγεωργική άγγια, δεν με στεναχωρεί τίποτα. Το μόνο που με στεναχωρεί είναι να γεμίσω στο στομάχι. Από εξωγενείς παράγοντες, που είναι προμονητικές ακτινοβολίες, φάρμακα, άρρωστες, άλλες υπερτάσεις, ζάχαρα και τέτοια. Έτσι. Είναι από πάρα πολλούς παράγοντες. Άρα σας επαναλαμβάνω, το γύρος του εγκεφάλου, μάλιστα έχει γίνει μια μελέτη νεκροτομική σε εθελοντές στρατιώτες του Βιετνάμ, μιλάμε για 17, 18 και 19 χρονών, που ήταν σε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό οι 17 αρτηριοσχήμες στο πλέον. Προφανώς λόγω του άγχους και της πιέσης που δεχόντουσαν κάτω από αυτές τις συναλλαγές του πλέον. Λόγω του άγχους ή της διατροφής. Και της διατροφής. Γιατί μετά το Βιετνάμ και η διατροφή στα παιδιά άλλαξε. Σίγουρα. Αλλά οι F-17 δεν έχει προλάβει η διατροφή να κάνει τόσα ζημιά, όσο που κάνει το άγχος που σε πήραν από την Αμερική από ένα περιβάλλον ευτυχισμένο και σε όταν χώρα στο Μεξικό πέρα. Πώς δημιουργούνται οι συνάψεις? Είναι συνδέσεις μεταξύ κάποιων αποφυλάδων που έχουν τα κύτταρα μεταξύ τους, είναι σαν να έχουμε ένα υπολογιστή. Ο υπολογιστής έχει κάποιο συγκεκριμένο. Κάποια συγκεκριμένη αποθήκη στην οποία χωράνε ορισμένα πράγματα. Όταν το πάρω όμως στο μαγαζί, δεν έχει κανένα πρόγραμμα μέσα. Όταν το προγραμματίζω, ενώνω τα διάφορα κυκλώματα του, ώστε να το βρω πιο έξυπνο. Δεν είναι προς το πώς δημιουργούνται οι συνάψεις, είναι θέμα γονιδιακό. Στο πίθηκο γίνονται λιγότερες από ό,τι γίνονται στον άνθρωπο. Να έχετε υπόψη σας ότι ο άνθρωπος έχει έναν εγκέφαλο που έχει μια αποθήκη μνήμης. Πόσο μεγάλη? Χωράει οτιδήποτε έχει γραφτεί στην γη από τότε που βγήκε ο γραπτός λόγος μέχρι σήμερα σε όλες τις γλώσσες του κόσμου, οποιοδήποτε χαρτί που έχει πάνω ένα γράμμα. Δηλαδή, ιστορικά βιβλία, ιντερνετ, ταμπέλες, φερικολά, αυτά που σε γράφω εγώ εδώ πέρα, αυτό που γράφει η γυναίκα που πάει για ένα λάχανο από την εκεί. Αυτά όλα, ο εγκέφαλός μου τα χωράει, έχει τη χωρητικότητα, αν ήταν υπολογιστής, όλη τι έχει γραφτεί στον κόσμο από τότε που επινοήθηκε η γραφή, η ελληνική γραφή από το 14.000 που χρησιμοποιείται σήμερα και τα χωράει. Αλλά δεν μπορεί να τα εγχαράξει. Ένας υπολογιστής για να χωρέσει αυτό το πράγμα πρέπει να έχει επαδόν 5 οικοδομικών τετραγώνων. Ο υπολογιστής όμως ποιο είναι το πλεονέκτημά του? Τα εγχαράσει. Του το λέω, το γράφει, κάπου θα το έχει. Ο εγκέφαλος μου δεν το ανακαλεί. Το αποθηκεύει, αλλά δεν το ανακαλεί, το απορρίπτει. Και βλέπετε έχουν γίνει δύο είδη μνήμης στον άνθρωπο. Την πρόσφατη και την απότερη. Δηλαδή, βλέπουμε έναν ηλικιωμένο και σου λέει το 41 εμείς είδαμε ένα 19 που το λέγανε τάδε και το πρωί είχαμε φάει φασόλια και του λες τι έφαγε σήμερα το πρωί, σου λέει δεν θυμάμαι. Αλλού είναι η απότερη μνήμη και αλλού είναι η πρόσφατη. Αυτό σημαίνει ότι με τη βάρδα του χρόνου η πρόσφατη μνήμη που δεν ξέρουμε πού αποθηκεύεται. Ακριβώς. Αποθηκεύεται σε άλλο μέρος που είναι περισσότερο φθαρμένο. Και ο εγκέφαλος του ανθρώπου απορρίπτει αυτά τα οποία δεν τον ενδιαφέρει. Δηλαδή, εγώ μπορεί να έχω μάθει κινέζικη φιλοσοφία. Δεν με ενδιαφέρει εγώ τι θυμηθώ. Και την απορρίπτει. Θυμάμαι ότι τι έχω διαβάσει. Αν ήμουν υπολογιστής και την είχα διαβάσει, θα την είχα χαράσει. Αυτή είναι η διαφορά. Και βέβαια, το άλλο πλεονέκτημα του ανθρώπου του εγκεφάλου έναντι του υπολογιστού είναι ότι κάνει λάθη. Είναι πολύ μεγάλο πλεονέκτημα να μην κάνει λάθος. Ο άνθρωπος, αν δεν έκανε λάθη, θα ήταν πολύ δυστυχισμένος. Ο υπολογιστής
παίρνει εντολές από τον εγκέφαλο. Ναι. Και αποθηκεύει. Ναι. Ο εγκέφαλος από την παιδική ηλικία έχει αναμνήσεις, έχει εικόνες τις οποίες δεν μπορεί ο υπολογιστής τις παρουσιάζει, ενώ ο εγκέφαλος δίνει εντολή στον υπολογιστή να παρουσιάσει την εικόνα. Και όχι μόνο αυτό, ο εγκέφαλος κατά πάσα πιθανότητα έχει και μνήμες από την ευρική ζωή, αλλά ακούστε και αυτό, και από 30 γενιές πριν. 900 χρόνια. Το μυαλό μου εμένα μπορεί να αναδεί κάποια μνήμη ενός προγόνου μου που έζησε πριν από 900 χρόνια. Καμιά φορά... Είναι κυταρική μνήμη αυτό? Αυτή είναι η γονιδιακή μνήμη. Είναι... Βλέπετε το μοσχαράκι... περνάει. Όχι. Είναι γονιδιακή μνήμη. Βλέπετε το μοσχαράκι μόλις γεννηθεί. Λέμε ένστικτο, ελληνική λέξη, στίγμα εντός, ένστιξης, να πάει να φάει. Είναι ένστικτο. Δεν είναι ένστικτο. Μνήμη είναι. Έχει πάρει τη μνήμη από τους προγόνους ότι κοίταξε φίλε μου, αν δεν φας, αν δεν σηκωθείς, φάει ο λίγος. Αν δεν φας, θα πεθάνεις. Είναι γονιδιακή μνήμη. Και σε όλους μας έχει συμβεί αυτό που λένε οι ψυχίατροι το ήδη γνωστό, που πάμε σε μια περιοχή που δεν έχουμε πάει ποτέ και λέει αυτό κάτι μου θυμίζει. Τι ωραία, κάτι μου θυμίζει αυτή η εποχή, ή κάτι μου θυμίζει αυτή η χώρα, ή κάτι μου θυμίζει αυτή η πόλη. Όλοι μας το έχουμε δει, το έχουμε σκεφτεί αυτό το πράγμα. Προφανώς είναι ανάδυση μνήμης από προηγούμενες γενιές και όχι μεταψύχωση. Ο κύριος που σίγουρα τα χέρια. Ναι. Η γονιδιακή μνήμη ή τα γονιδιακά μπορούμε να πούμε, το θίξατε και Ναι, ναι. Αλλά ναι. Αυτό, η γονιδιακή μήπως είναι και προβιωτική μνήμη. Δεν αποκλείεται, βεβαίως. Βεβαίως. Και βλέπετε. Δηλαδή, δεν μπορούμε να το καθορίσουμε. Όχι, δεν έχει καθοριστεί. Κοιτάξτε, την δεκαετία του 40-50 οι Ρώσοι, οι οποίοι είχαν καλή επιστήμη ιατρική, αλλά δυστυχώς λόγω του κομμουνιστικού καθεστώτος δεν μπορούσαν να ανοίξουν τα φτερά τους, κάνανε πειράματα για να μεταβιβάσουν χημικά τη μνήμη. Κάνανε πειράματα να μεταβιβάσουν χημικά τη μνήμη. Και το καταφέρανε σε πειραματόζωα για πρωτόγονες μνήμες. Αυτό αν εξελιχθεί, θα είναι μια πρόοδος ιατρικής τρομερή. Δηλαδή θα μου κάνουν μια ένεση και θα μαθαίνω αγγλικά. Ίσως είναι λίγο ανήθικο. Θα μου κάνουν μια ένεση και θα γίνομαι φυσικομαθηματικός. Θα μου περνάνε τη μνήμη και τη γνώση ενός άλλου. Έτοιμη. Μας σημαίνει τροφή. Αυτό μπορεί να συμβεί κάποια στιγμή. Πέστε μου. Ναι. Σε ποια έργα του Αριστοτέλους υπάρχουν πληροφορίες που μας είπατε, μήπως είναι εύκολο να μας πείτε? Δεν μπορώ να θυμηθώ αυτά, επειδή θα τα δώσω γραπτά, αυτά μπορώ να σας το πω την βιογραφία σας. Αλλά ο Αριανός γράφει πάρα πολύ, ο Αριανός έχει πολλές παραπομπές που τον... Ο Αριανός, ο οποίος αρκετούς αιώνες, 3-4 αιώνες μετά τον Αλέξανδρο, έχει γράψει από διάφορες πηγές ότι μάθαινε να ράβει τραύματα από τον Αλέξανδρο και να ανοίγει τρύπες στο κεφάλι. Και έτσι, κυρίως είναι ο Αριανός, αλλά μπορώ να σας φέρω τις πηγές. Έτσι. Γι' αυτό λέγεται πρώτος ιατρός. Ο Αριστοτέλης, εκτός όλων των άλλων. Αυτοί, ξέρετε, ήταν πολυεπιστήμονες. Και φιλόσοφοι, και γιατροί, και φυσικοί. Έτσι, ναι, πάρα πολύ. Εντάξει. Να είστε καλά. Εγώ θέλω μαζί με τις ευχαριστίες μου στον κύριο Σφακιανό και να πω εδώ ότι είναι η πρώτη φορά που πριν από την διάλεξη δεν ανακοινώσαμε βιογραφικό, γιατί είναι πολύ μεγάλο το βιογραφικό του κύριου Σφακιανού και θα μας έπαιρνε αρκετή ώρα που θα τη χάναμε από τη διάλεξη. Θέλω να σας πω ότι για πρώτη φορά στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο εγκαινιάζουμε την μαγνητοσκόπηση της διάλεξης, την οποία σε 2-3 μέρες μπορείτε να τη δείτε στην ιστοσελίδα μας www.dopap.gr. Επειδή έχετε απορίες για τη διάλεξη και στην αρχή είχα πει ότι δυστυχώς ακόμη δεν μπορούμε να υποστηρίξουμε την κύρια διάλεξη με άλλα μαθήματα και δεν μπορούμε και να τυπώσουμε υλικό σχετικό. Όμως στη βιβλιοθήκη μας θα βρείτε πάρα πολλά βιβλία υποστηρικτικά των θεμάτων τα οποία αναπτύσσονται εδώ και επειδή ο κύριος Σφακιανός σήμερα έκανε και μία εξαιρετική ανάλυση όρων ιατρικών, έκανε και την γλωσσολογική τους έδωσε προέλευση και μας έκανε τέτοια τερτύπια,
θα τον προσκαλέσουμε, και είναι εξίσου καλός γλωσσολόγος, θα τον προσκαλέσουμε στο χώρο της βιβλιοθήκης μας να μας κάνει 1-2 διαλέξεις για την ελληνική γλώσσα. Άκουσα ότι την έχει κάνει ήδη αυτή τη διάλεξη, αυτές τις διαλέξεις, και είχα και πολύ μεγάλη επιτυχία. Μόλις είναι έτοιμος θα σας το ανακοινώσουμε. Η επόμενη διάλεξή μας είναι σε 15 ημέρες εδώ. Έχουμε αναρτήσει έξω την αφίσα με το πρόγραμμα. Μπορείτε να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα μας και σας θυμίζω ότι η διάλεξη την οποία το Ανοιχτό Πανεπιστήμιο οργανώνει συμμετέχοντας στον εορτασμό της επετείου της Εθνικής Παλαιτηρεσίας θα είναι στις 21 Μαρτίου στο Δημαρχείο Χολαργού όμως, προσκεκλημένος μας ο κύριος Σταυρακόπουλος, καθηγητής της ανθρωπολογίας της ιστορίας, για να μιλήσει για την σχέση μεταξύ του 21 και της σημερινής πραγματικότητας που ολοκληρώνουμε. Θα έχουμε και μία έκθεση ενθυμημάτων αυθεντικών εκείνης της εποχής. Σε 15 μέρες εδώ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς που μας τιμήσατε σήμερα και εσάς που το θεμελιώσατε το Πανεπιστήμιο για να μπορούμε εμείς να χτίζουμε αυτά τα οποία κάθε 15 μέρες ακούμε εδώ. Κουραστήκατε? Όχι, καθόλου. Καθόλου. Εγώ και μισή ώρα ακόμα θα... Πονάει το κεφάλι? Καθόλου. Έχουμε τον γιατρό. Εγώ για πρώτη φορά έμαθα τόσα στην ηλικία που είναι γύρω από το κεφάλι. Σωστό. Έμαθα, λέω, αν με βάλετε τώρα να πω τι και τι έμαθα, δεν θα καταφέρω. Πώς φιλοσόφησε εσείς έχετε εντύπωση ότι μάθατε πολλά. Αυτή είναι η γενική εντύπωση. Αλλά εμένα με ρωτήσετε... Μα την έδωσε την εξήγηση ο κύριος Φακιανός. Το παιδί των 5-10 ετών μαθαίνει ευκολότερα. Εμείς θέλουμε κάπου στις επαναλήψεις. Πρέπει να τον ακούσουμε πόσες φορές στην ηλικία μας. Το Ανοιχτό Πανεπιστήμιο έχει φέτος το 18ο, νομίζω, έτους. Ναι, το 18ο. Του χρόνου πάει στρατιώτης. Θα το στείλουμε. Αλλά αυτή την ομιλία θα την ξανακάναμε, αν είμαστε καλά. Και θα την κάναμε, θα κουραστεί ο ομιλητής όπως ενός, αλλά τότε καλύτερα θα την κάνει, δηλαδή τώρα προσπαθούσε να μας γεμίσει το κεφάλι, αλλά χάσαμε και από εκείνα που είχαμε από το κεφάλι. Κυρίες και κύριοι, ήταν μία από τις πιο καλύτερες ομιλίες. Όχι ως ομιλία, ως θέμα ενδιαφέρον. Όλοι ξέρουμε ότι τα περασμένα χρόνια το χέρι του δασκάλου πήγαινε και έπιανε το αυτί. Θα σου βγάλω τα αυτιά. Για δεν βγάλτα. Για πιάσ' το αυτί και μάθε που είναι και τι δημιουργεί αυτό. Λέγαμε ότι τα μάτια, άμα έχεις τα μάτια, και τα μάτια να μην τα έχεις, άμα το κεφάλι είναι γερό, ζεις πάλι. Η ζωή υπάρχει. Αλλά γιατί να σας τα λέω αυτά. Τον ομιλητή θα τον ξανακούσουμε. Πότε θα το βρούμε τον χρόνο, πότε. Αλλά όχι έτσι. Εμείς ήμασταν τυχεροί απόψε να έχουμε ή δυνατόν, θα πω στο Δήμαρχο, να βρει τρόπο να γεμίσει παιδιά εκεί που θα κάνουμε την ομιλία. Αυτό θέλουμε. Κορίτσια, για να μην φωνάζουν κιόλας, μια ομιλία θα είναι όλο κορίτσα. Όχι, και αγόρια, δεν θέλουμε. Και μια ομιλία θα είναι όλο αγόρια. Γιατί αλλιώς θέλουμε την τσοπά μου.
και πάλι συγχαρητήρια και στη Να σύζυγο, μιλήσουμε η στα οποία παιδιά, να μιλήσουμε για δεν πρώτα την καταλάβαινες παιδιά, εσύ, τις κακώσεις. είχε περισσότερη αγωνία. Εγώ δεν έχω καμία. Όχι για σένα, για εμάς. Α, Κοίτας δηλαδή, προσέχουμε, δεν είδα ούτε χασμουριτό, ούτε κούνευα Πολύ δεν είδα. ενδιαφέρον, πράγματι. Τι χασμουριτό. Και πάλι καλή Σαρακοστή, καλό Πάσχα και Όχι, πρέπει να το Πάσχα συνεχίζεται το πρωί. Συνεχίζεται. Δεν τελειώνουμε. σας είπε η κυρία Αρχοπούλου, σας είπε ότι όχι την άλλη Τετάρτη, αλλά την μεθεπομένη Τετάρτη. Αυτό είναι βέβαιο. Να μην πάθετε ότι έπαθα εγώ την περασμένη Τετάρτη και ήρθα εδώ και μου σύψα απ' έξω και δεν έβρισα και ταξί να φύγω ύστερα. Έπρεπε να μας Βάλαμε τηλεφωνήσει. απουσίες, Δάσκαλε. Βάλαμε απουσίες. Έχουμε λίγο μπλεχτεί, γι' αυτό βλέπετε και